Hello, Καλησπέρα everyone. σας Good ή afternoon, good καλημέρα, morning, εξαρτάται depending on που where you're βρίσκεστε. sitting. Καλώς ήρθατε στο Welcome to σεμινάριο του the Enterprise Enterprise Greece Greece webinar και on EU free αναφορικά trade με τις agreements with συμφωνίες Asian ελεύθερου countries. εμπορίου. Κυρίες και κύριοι, διακεκριμένοι καλεσμένοι, καλώς ήρθατε στο διαδικτυακό σεμινάριο της Enterprise Greece για τις συμφωνίες ελευθέρου εμπορίου της Ευρωπαϊκής Ένωσης με τις χώρες της Ασίας. Πριν αρχίσουμε, μια σύντομη εισαγωγή, γιατί έχουμε κάποια ενδιαφέροντα πράγματα να ακούσουμε. Μπορείτε να αναγνωρίσετε την προφορά μου ότι είμαι εν μέρει Αμερικανός, οπότε εν μέρει εκπροσωπώ μια αμερικανική άποψη. Και το χάος που μας έχει προκαλέσει ο Τραμπ έχει δημιουργήσει νέες ανησυχίες στο χώρο του διεθνούς εμπορίου και μας καταστεί ακόμα πιο σημαντική την ύπαρξη διμερών συμφωνιών εμπορίων μεταξύ της Ευρωπαϊκής Ένωσης και άλλων εταίρων. Εάν η Ευρωπαϊκή Ένωση παίξει τα χαρτιά της σωστά, θα αναδειχθεί στο νέο ηγέτη, γιατί η Ευρωπαϊκή Ένωση εκπροσωπεί 27 χώρες, 16% του παγκόσμιου εμπορίου και έχει 75 συμφωνίες διεθνούς εμπορίου, διπλάσιες από τη ΣΥΠΑ, οπότε εξαρτάται από την Ευρωπαϊκή Ένωση. Θέλει να αναλάβει ηγετικό ρόλο. Θέλω να εστιάσω επίσης στο ότι οι μικρομεσαίες είναι η ραχοκοκαλιά της ευρωπαϊκής οικονομίας και της ελληνικής οικονομίας. Εκπροσωπούν 99% όλων των επιχειρήσεων, τουλάχιστον στην Ελλάδα, και γύρω στο 2 τρίτα όλων των θέσεων εργασίας στον ιδιωτικό τομέα. 99% των εξαγωγέων είναι μικρομεσαίες, που σημαίνει ότι το σεμινάριο αυτό εστιάζει σε μία από τις ταχύτερα αναδυόμενες αγορές στην Ασία και έτσι θέλω να ζητήσω τους ομιλητές μας, αρχίζοντας με τον Δημήτρη Σκάλκο, το Γενικό Γραμματέα Διεθνών Οικονομικών Σχέσεων στο Ελληνικό Υπουργείο Εξωτερικών, για ένα σύντομο χαιρετισμό. Κύριε Σκάλκο. Ευχαριστώ πολύ, κύριε Γρανίτσα. Θα μου επιτρέψετε να μιλήσω στα ελληνικά, μια και από ό,τι καταλαβαίνω οι περισσότεροι από τους συμμετέχοντες στο webinar σήμερα είναι Έλληνες. Θα προσπαθήσω να μιλήσω και αργά, οπότε να μην έχουμε κανένα ζήτημα με τη μετάφραση. Από την πλευρά μου, λοιπόν, θέλω να σας καλωσορίσω εκ μέρους του Υπουργείου Εξωτερικών της Ελλάδας και της Enterprise Greece σε αυτό το webinar. Περιτεύει να επισημάνω ότι τα webinar είναι ένα εργαλείο που χρησιμοποιούμε όλο ένα και περισσότερο και στην Enterprise Greece και στο Υπουργείο Εξωτερικών για να προωθήσουμε τις δράσεις μας και είναι κάτι που θέλουμε να συνεχίσουμε να το κάνουμε μεγαλύτερη ένταση στο άμεσο μέλλον, γιατί βλέπουμε πως αποδίδει. Θέλω επίσης να σας πω ότι είμαι ιδιαίτερα χαρούμενος που συμμετέχω στο συγκεκριμένο webinar, καθώς οι διεθνείς εμπορικές συμφωνίες, τα FTAs όπως τα λέμε, τα Foreign Trade Agreements, αποτελούν πια ένα σημαντικό εργαλείο για την Ευρωπαϊκή Ένωση, ειδικά υπό το φως των πρόσφατων εξελίξεων, στις οποίες αναφερθήκατε και εσείς πολύ σωστά, κύριε Γρανίτσα. Γίνεται μια πολύ σημαντική προσπάθεια σε ευρωπαϊκό επίπεδο να διαφοροποιήσουμε τις εμπορικές μας οδούς, να ανοιχτούμε και να ενισχύσουμε την παρουσία των ευρωπαϊκών προϊόντων αλλά και επιχειρήσεων επενδυτικών σχεδίων σε τρίτες αγορές. Και ο καλύτερος τρόπος να το πετύχουμε αυτό είναι μέσα από αυτό το εργαλείο των διμερών συμφωνιών. Βεβαίως, ο ιδεατός τρόπος οργάνωσης, θα έλεγα, του διεθνούς οικονομικού συστήματος είναι ο πολυμερής, το multilateralism. Βεβαίως, ζούμε στην εποχή της μεγάλης αβεβαιότητας που αυτό το ιδεατό απέχει από το να είναι μια πραγματικότητα και εναλλακτικά το να προωθούμε περιφερειακές συμφωνίες, το regionalism, σίγουρα μπορεί να βοηθήσει σε αυτή την κατεύθυνση. Έχουμε λοιπόν, όπως είπα, τον κατακαιρματισμό του διεθνούς εμπορίου. Τα σημάδια είναι ανησυχητικά. Βεβαίως η διεθνής οικονομία δείχνει μια σημαντική ανθεκτικότητα, ενδεχομένως γιατί υπήρξε ένα front-loading σε παραγγελίες, γνωρίζοντας την αναστάτωση που θα προκαλούνταν από την ενίσχυση των δασμολογικών εμποδίων. Σε κάθε περίπτωση πρέπει να σκεφτόμαστε μέσω μακροπρόθεσμα και σίγουρα, όπως είπαμε, αυτός ο κατακαιρματισμός είναι κάτι ανησυχητικός
και από την άλλη μεριά η προώθηση της περιφερειακής συνεργασίας και των FTAs μπορεί να μας βοηθήσει να μειώσουμε τις απώλειες, ενδεχομένως και να βρεθούμε, ποιος ξέρει, σε ένα καλύτερο περιβάλλον και από αυτό που έχουμε σήμερα μακροπρόθεσμα. Είναι σημαντική, όπως είπε, η ανάγκη της Ευρωπαϊκής Ένωσης να διαφοροποιήσει τις εμπορικές εισοδούς και να ανοιχτεί σε τρίτες αγορές. Αυτό είναι κάτι που αποτέλεσε έναν από τους τρεις κύριους άξονες συζήτησης στο πρόσφατο Συμβούλιο Εξωτερικών Υποθέσεων στη Δανία, που είχα την χαρά να συμμετάσχω στην συζήτηση με τους υπουργούς εξωτερικών των 27 κρατών μελών της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Χαιρετίστηκε ιδιαίτερα η ολοκλήρωση της συμφωνίας με την Ινδονησία. Βεβαίως αναμένουμε και την κύρωσή της στις αρχές του 2026. Η Ινδονησία για την Ευρωπαϊκή Ένωση, και προφανώς συμφωνώ πολύ περισσότερο και εγώ προσωπικά, είναι ένα υπόδειγμα που θα πρέπει να ακολουθήσουμε και με άλλες αντίστοιχες συμφωνίες με χώρες της Νοτιοανατολικής Ασίας, όπως είναι για παράδειγμα οι Φιλιππίνες, η Μαλαισία και η Ταϊλάνδη. Η Νοτιοανατολική Ασία, όπως και είναι μία από τις περιοχές που βρίσκονται στο πεδίο στόχευσης της Ευρωπαϊκής Ένωσης, όπως και βεβαίως και άλλες, θα πρέπει να τις αναφέρω και αυτές. FTAs προσπαθούμε να προωθήσουμε και να ολοκληρώσουμε προφανώς με την Ινδία, με χώρες της Μερκοσούρ, με τις υπόλοιπες χώρες του γκρουπ των κρατών της ASEAN, με το Μεξικό, με την Αυστραλία, με τις χώρες του κόλπου. Προφανώς είναι χώρες που ενδιαφέρουν ειδικά την χώρα μας. Αλλά βεβαίως η περιοχή της Νοτιοανατολικής Ασίας ειδικότερα είναι πολύ σημαντική για μας, για δύο λόγους. Ο ένας είναι γιατί έχουμε μια μέγα τάση, ένα μέγα trend. Έχουμε μια μετατόπιση της παγκόσμιας οικονομικής ισχύως προς την Ανατολή, και αυτό πρέπει να το λάβουμε σοβαρά υπόψη μας. Αυτή είναι μια τάση που θα τη βλέπουμε να ενισχύεται όλο ένα και περισσότερο τα επόμενα χρόνια. Και βεβαίως ενδιαφέρει και ειδικότερα ως δεύτερος λόγος την Ελλάδα. Ο όγκος του εμπορίου το 2024 της χώρας μας με τις χώρες Νοτιοανατολικής Ασίας έφτασε οριακά τα 1,4 δισεκατομμύρια ευρώ. Και επειδή αντιλαμβάνομαι ότι μας παρακολουθούν και πολλοί φίλοι επιχειρηματίες που ενδεχομένως ενδιαφέρονται ή θα ενδιαφερόντουσαν να δραστηριοποιηθούν σε αυτές τις χώρες, θέλω να τους πω ότι προετοιμάζονται επιχειρηματικές αποστολές από και προς την Ινδονησία σε πρώτη φάση, με ορίζοντα την άνοιξη του 2026. Βεβαίως για όλα αυτά είναι προφανές ότι θα κρατούμε κάθε ενδιαφερόμενο ενήμερο. Άρα λοιπόν αυτή η περιοχή μας ενδιαφέρει πάρα πολύ. Θα μου επιτρέψετε επίσης να πω για την ελληνική οικονομία ότι κάθε τι που έχει να κάνει με την ενίσχυση εξωστρέφειά της είναι στο επίκεντρό μας. Γνωρίζουμε ότι περισσότερο ανοιχτές, περισσότερο εξωστρεφείς οικονομίες παγκοσμίως είναι αυτές που καταγράφουν υψηλότερους ρυθμούς ανάπτυξης. Γνωρίζουμε και πια και με στοιχεία ότι ένα μέρος της καλής επίδοσης ελληνικής οικονομίας τα τελευταία χρόνια έχει προέλθει από την ενίσχυση αυτής της εξωστρέφειας. Θα μου επιτρέψετε μόνο ενδεικτικά να αναφέρω δύο νούμερα. Για το 2024 στις εξαγωγές που οριακά έφτασαν τα 50 δισεκατομμύρια ευρώ, αυτό το νούμερο αποτελεί την τρίτη υψηλότερη επίδοση την τελευταία 20 ετία, ενώ στην προσέλκυση των άμεσων ξένων επενδύσεων, τα 6,75 δισεκατομμύρια ευρώ επενδύσεων ξένων που επενδύθηκαν στην ελληνική οικονομία την τελευταία 20 ετία αποτελούν τη δεύτερη καλύτερη επίδοση. Και βεβαίως πρέπει να πω ένα τρίτο στοιχείο, ότι το 2025 παρά την αναστάτωση στις παγκόσμιες αλυσίδες αξίας έχει φανεί η ανθεκτικότητα της ελληνικής οικονομίας. Αν εξαιρέσει κανείς τις εξαγωγές, τα προϊόντα του πετρελαίου, που εξαρτώνται ειδικά όπως καταλαβαίνετε και από τις τιμές του πετρελαίου διεθνώς, έχει καταγραφεί και μια ενίσχυση της τάξης του 5,5% το πρώτο επτάμηνο του 2025. Άρα λοιπόν καλή επίδοση της ελληνικής οικονομίας που θέλουμε να την ενισχύσουμε με μεγαλύτερη ενίσχυση της παρουσίας μας σε τρίτες αγορές, και όταν μιλούμε για τρίτες αγορές στην προτεραιότητά μας είναι σίγουρα και η περιοχή της Ασίας και ειδικότερα της Νοτιοανατολικής Ασίας. Αυτό το κάνουμε οργανωμένα, ήδη εκπονείται και θα είναι έτοιμο
τον Μάρτιο του 2026 για πρώτη φορά ένα πενταετές στρατηγικό σχέδιο εξωστρέφειας. Είχαμε ετήσια σχέδια εξωστρέφειας. Τώρα προσπαθούμε να δώσουμε έτσι λίγο χρονικό βάθος και κάποια πιο στρατηγική σκέψη στη δράση μας. Έχει ξεκινήσει ήδη διαβούλευση με το σύνολο των φορέων της εξωστρέφειας και τους παραγωγικούς φορείς της ελληνικής οικονομίας. Θα τελειώσει τις επόμενες εβδομάδες. Θα επεξεργαστούμε τα δεδομένα. Είμαι όμως βέβαιος ότι στις γεωγραφικές προτεραιότητες που θα μας θέσουν εκεί οι φορείς, σίγουρα θα περιλαμβάνεται και η περιοχή της Νοτιοανατολικής Ασίας. Βεβαίως δεν περιμένουμε όλα αυτά να ετοιμαστούν. Η ελληνική οικονομία τρέχει, το Υπουργείο Εξωτερικών ακολουθεί ή προσπαθεί να ενισχύσει την πορεία της ελληνικής οικονομίας σε ό,τι έχει να κάνει ειδικά τις χώρες Νοτιοανατολικής Ασίας. Μόλις πριν από 2 εβδομάδες υπεγράφει ένα μνημόνιο συνεργασίας που θα μου επιτρέψετε να χαρακτηρίσω σημαντικό ανάμεσα στην Enterprise Greece και στο Hellenic Asia Business Council, το οποίο θέτει τις βάσεις για μια πιο στέρεη συνεργασία ανάμεσα στις χώρες του ASEAN Group και τις ελληνικές επιχειρήσεις. Κάπου εδώ νομίζω πρέπει να σταματήσω. Είναι προφανές ότι και οι διευθύνσεις οι αρμόδιες του Υπουργείου Εξωτερικών και πολύ περισσότερο οι συνάδελφοι στην Enterprise Greece, αλλά και το γραφείο μου και εγώ προσωπικά, είμαστε στη διάθεσή σας οποιαδήποτε στιγμή να συζητήσουμε οτιδήποτε έχει να κάνει την ενίσχυση της παρουσίας των ελληνικών προϊόντων, των ελληνικών επιχειρήσεων στις χώρες της Ασίας και ειδικότερα της Νοτιοανατολικής Ασίας. Επίσης θα απολογηθώ. Δύσκολα θα καταφέρω να παρακολουθήσω ως το τέλος το webinar. Σίγουρα όμως θα ενημερωθώ και πάλι να σας ευχαριστήσω για την προσοχή σας και την πρόσκληση. Ευχαριστώ. Σας ευχαριστώ πολύ, κύριε Σκάλκο. Thank you very much, Mr. Skalkos. Thank you for Ευχαριστούμε για την εισαγωγή και όσο μπορείτε να είστε εδώ, θα χαρούμε να σας έχουμε. Καταλαβαίνω ότι έχετε και άλλες υποχρεώσεις. Ο επόμενος χαιρετισμός είναι από την αυτοεξοχότηση των Ιωάννη Βράιλα, τον πρέσβη και μόνιμο εκπρόσωπο. Δεν μπορούσε να είναι μαζί μας τώρα, αλλά έχουμε ένα βίντεο. Αξιότιμη κυρία Γενική Γραμματέα, αξιότιμες κυρίες και κύριοι συνδιοργανωτές και συνάδελφοι από την Επιτροπή, αξιότιμες κυρίες και κύριοι. Καταρχάς θα ήθελα να ευχαριστήσω θερμά το Enterprise Greece και το Enterprise Europe Network Ελλάς για τη συνεργασία στη σημαντική αυτή πρωτοβουλία ενημέρωσης των επιχειρήσεών μας για δεύτερη συνεχή χρονιά. Επίσης, ένα μεγάλο ευχαριστώ στους συνάδελφους της Ευρωπαϊκής Επιτροπής για τη διαρκή και ουσιαστική του συμβολή στην ενίσχυση της θέσης της Ένωσης και κατ' επέκταση της χώρας μας στην παγκόσμια αγορά. Θα αναφερθώ σε ένα από τα πιο κρίσιμα ζητήματα για την Ευρώπη σήμερα, στις προκλήσεις της κοινής εμπορικής πολιτικής και στο ρόλο της ενημέρωσης και συμμετοχής των επιχειρήσεων στην προάσπιση των εθνικών μας συμφερόντων. Το εμπόριο υπήρξε πάντα στον πυρήνα του ευρωπαϊκού εγχειρήματος. Ενίσχυσε την ενιαία αγορά, αύξησε την παγκόσμια επιρροή μας και έφερε ευημερία στους πολίτες μας. Ωστόσο, το διεθνές περιβάλλον έχει αλλάξει ριζικά. Η σχετική σταθερότητα έχει δώσει τη θέση της στον ανταγωνισμό ισχύως και στις απαιτήσεις που δημιουργεί ο ραγδαίος ψηφιακός μετασχηματισμός και η κλιματική κατάρρευση. Στην τρέχουσα συγκυρία αντιμετωπίζουμε γεωπολιτικές και γεωοικονομικές προκλήσεις. Ο πόλεμος στην Ουκρανία, η ενεργειακή εξάρτηση και οι πιέσεις στις εφοδιαστικές αλυσίδες ανέδειξαν την ανάγκη για ανθεκτικότητα και στρατηγική αυτονομία. Επιπρόσθετα, ο διαρκώς εντυνόμενος προστατευτισμός και ο οξυνόμενος ανταγωνισμός μεταξύ των ΗΠΑ και της Κίνας και ευρύτερα δημιουργούν νέες αβεβαιότητες, αποσταθεροποιώντας το παγκόσμιο εμπορικό σύστημα και αναδιαμορφώνοντάς το προς κατευθύνσεις που παραμένουν ακόμα ασαφείς και αβέβαιες. Αυτό που πάντως καθίσταται σαφές είναι ότι το εμπόριο πλέον δεν αφορά μόνο την οικονομία. Αφορά την ισχύ, την τεχνολογία και την ασφάλεια. Στο πλαίσιο αυτό, η Ευρωπαϊκή Επιτροπή έχει εντείνει τις προσπάθειες διαφοροποίησης των πηγών εφοδιασμού της Ένωσης και των εξαγωγικών προορισμών των ευρωπαϊκών επιχειρήσεων. Το σημερινό webinar, με επίκεντρο την εμβάθυνση των σχέσεων με τις οικονομίες της Ανατολικής και Νοτιοανατολικής Ασίας,
μιας περιοχής με δυναμική ανάπτυξη και στρατηγική σημασία, είναι εξαιρετικά επίκαιρο. Η ενίσχυση του εμπορίου με τις χώρες αυτές θα ανοίξει τεράστιες αγορές για τις επιχειρήσεις μας και θα ενισχύσει τους δεσμούς μας με μια περιοχή που βρίσκεται στον πυρήνα των παγκόσμιων εμπορικών ροών. Αυτό βέβαια απαιτεί συντονισμό, εναρμόνιση κανονιστικών προτύπων, άρση εμποδίων, στενή συνεργασία με όλους τους εμπλεκόμενους φορείς της περιοχής, ακόμα και ενεργοποίηση αμυντικών μέσων όταν τούτο κρίνεται απαραίτητο. Για όλους τους λόγους αυτούς, η διαρκής διάδρασή μας, αφενός με τους ευρωπαϊκούς φορείς και επιχειρήσεις και αφετέρου με τους ευρωπαϊκούς θεσμούς, είναι κρίσιμη. Κυρίες και κύριοι, θα ήθελα να σας διαβεβαιώσω ότι η μόνιμη αντιπροσωπεία της Ελλάδας στην Ευρωπαϊκή Ένωση βρίσκεται πάντα στη διάθεσή σας για την καταγραφή των αιτημάτων σας και υπό τον συντονισμό της Κεντρικής Υπηρεσίας του Υπουργείου Εξωτερικών και της Γενικής Γραμματείας Διεθνών Οικονομικών Σχέσεων για την προώθηση ή και την επίλυσή τους. Θέλουμε να ακούμε τις επιδιώξεις και τις εμπειρίες σας από τις διεθνείς αγορές, ώστε οι θέσεις που μεταφέρουμε στην Επιτροπή και συνολικά στους θεσμούς των Βρυξελών να αντανακλούν τις πραγματικές ανάγκες της ελληνικής οικονομίας. Παράλληλα, οι δυσκολίες που επισημαίνεται μας βοηθούν να στοχεύουμε αποτελεσματικότερα τις προσπάθειές μας και συμβάλλουν στη συνεχή βελτίωση των μηχανικών υποστήριξης που διαθέτει η Ευρωπαϊκή Επιτροπή προς τις επιχειρήσεις. Η Ευρωπαϊκή Ένωση και τα κράτη-μέλη καλούνται να κινηθούν με σταθερότητα μέσα σε ένα ιδιαίτερα σύνθετο και δυναμικό περιβάλλον. Η επιτυχία μας θα εξαρτηθεί από την ικανότητά μας να προσαρμοζόμαστε και η προσαρμογή απαιτεί συνεργασία. Να αξιοποιούμε τις οικονομίες κλίμακας που προσφέρει η Ένωση και τα διαθέσιμα μέσα της Επιτροπής, προβάλλοντας παράλληλα τα συγκριτικά πλεονεκτήματα της χώρας μας στις διεθνείς αγορές. Σας ευχαριστώ πολύ. Ευχαριστώ, Αγγελική, που μοιράστηκε στην οθόνη και ευχαριστώ και τον πρέσβη για τα σχόλιά τους. Ας προχωρήσουμε. We are now moving on to our next speaker, την Αναστασία Σταρχόσοκρο, την συντονίστρια του Enterprise Europe Network Hellas. Thank you, Mr. Ganitsas. Good afternoon, everyone. Distinguished speakers, dear colleagues, ladies and gentlemen. It's a great pleasure and an honor to welcome you all to today's webinar. Θα ήθελα να σας καλωσορίσω όλους από όσοι ενδιαφέρονται για αυτό το σεμινάριο. Διοργανώνεται αυτό το σεμινάριο σε συντονισμό με το Υπουργείο Εξωτερικών και το Enterprise Greece και είναι μέρος μιας προσπάθειας να συντονιστούν και να υποστηριχθούν οι ελληνικές επιχειρήσεις και να ανοίξουμε νέες πόρτες σε νέες συνεργασίες. Όπως γνωρίζουμε όλοι, οι συμφωνίες ελεύθερου εμπορίου της Ευρωπαϊκής Ένωσης είναι σημαντικά εργαλεία για την είσοδο σε νέες αγορές και για να υποστηρίξουν το διεθνές εμπόριο. Για τις ελληνικές εταιρείες και κυρίως για τις μικρομεσαίες, οι συμφωνίες αυτές εκπροσωπούν πραγματικές ευκαιρίες ανάπτυξης, ευκαιρίες για να διαφοροποιηθούν οι εξαγωγές, να υπάρξει καινοτομία και να επεκταθούμε σε νέες αγορές όπως η Ασία, όπου αυξάνεται η ζήτηση για πράγματα όπως από προϊόντα μέχρι τον αγροδιατροφικό τομέα και ψηφιακά εργασίες. Το Enterprise Europe Network είναι το μεγαλύτερο δίκτυο υποστήριξης επιχειρήσεων που λειτουργεί σε 60 χώρες. Βοηθάει τις επιχειρήσεις να βρουν εταίρους στη μεταφορά τεχνογνωσίας και τους παρέχει υποστήριξη με χρηματοδότηση και γνώση. Στην Ελλάδα έχουμε πολλά μέλη από όλη την Ελλάδα και κέντρα καινοτομίας και ερευνητικούς φορείς που συνεργάζονται για να ενδυναμώσουν τις ελληνικές επιχειρήσεις ώστε να πετύχουν διεθνώς. Καθώς έχουμε τώρα εισέλθει στη νέα προγραμματική περίοδο, η σύμπραξη μας έχει ορίσει μια νέα στρατηγική για αυτό. Πρώτα απ' όλα,
Υποστηρίζουμε τη διεθνοποίηση και την ανταγωνιστικότητα των μικρομεσαίων μέσω διάφορων κλαδικών πρωτοβουλειών, όπως για τον αγροδιατροφικό τομέα, για την πράσινη και την ψηφιακή μετάβαση και για τα προηγούμενα υλικά. Επίσης, θέλουμε να μειώσουμε το χάσμα μεταξύ της έρευνας και της καινοτομίας. Έτσι, θέλουμε να έχουμε μαζί μας πανεπιστήμια και ερευνητικούς φορείς, ώστε να μεταφράσουν την καινοτομία και να τη μεταφράσουν σε βιώσιμη ανάπτυξη. Θέλουμε λοιπόν να επιτύχουμε πράσινη και ψηφιακή καινοτομία, υποστηρίζοντας επιχειρήσεις για να δημιουργήσουν νέες τεχνολογίες, όπως για παράδειγμα μέσω των data analytics, και να αναπτύξουν επιχειρηματικά μοντέλα τα οποία είναι καινοτόμα και μέλλοντοστροφή. Θέλουμε λοιπόν να έχουμε τα πλεονεκτήματα της ευρωπαϊκής υποστήριξης και να φτάσουν σε κάθε μέρος της χώρας, από την Αττική στα νησιά και στο βόρειο τμήμα της χώρας, ώστε κάθε επιχειρηματίας να έχει πρόσβαση σε αυτά. Και τέλος, θέλουμε να έχουμε στενότερη συνεργασία. Το δίκτυο Enterprise Europe Network HERAS αυξάνει τις συνεργασίες του με άλλες χώρες της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Μέσω συνεργασίες μπορούμε να πετύχουμε τα πάντα. Το σημερινό σεμινάριο μας δείχνει ακριβώς πώς αυτές οι στρατηγικές μεταφράζονται στην πράξη. Θα ήθελα με αυτή την ευκαιρία να ευχαριστήσω τον Πρόεδρό μας για την συνεργασία του και για την πίστη του σε εμάς. Έχουμε μαζί δημιουργήσει ένα ισχυρό εργαλείο. Θα ήθελα επίσης να ευχαριστήσω τους ομιλητές μας, τους εκπροσώπους της Ευρωπαϊκής Επιτροπής, τους ειδικούς μας που ήρθαν εδώ σήμερα για να μοιραστούν τη γνώση τους και την εμπειρία τους. Και πάλι θα ήθελα να ευχαριστήσω και όλους εσάς που συμμετέχετε, που μας δίνετε το χρόνο σας, ώστε να ανοίξουμε το δρόμο για συνεργασία, για ένα όραμα με την Ελλάδα ως μια ισχυρή καινοτόμα χώρα στην καρδιά της Ευρώπης. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ και σας εύχομαι καλή επιτυχία. The participants for dedicating your time to be here. Your presence reflects a shared commitment to openness, to cooperation, and to a vision of Greece as a confident and innovative trading nation at the heart of Europe. Thank you all very much, and I wish a productive and inspiring session. Ευχαριστούμε πολύ. Ευχαριστούμε σε όλους για τα εισαγωγικά σχόλια. Τώρα προχωράμε στο δεύτερο μέρος του σεμιναρίου, όπου θα έχουμε κάποιες παρουσιάσεις από τους ειδικούς μας. Ο πρώτος είναι ο Peter Burrs, ο οποίος άρχισε να εργάζεται στην Ευρωπαϊκή Επιτροπή το 1993. Πλέον τώρα δουλεύει ως επικεφαλής της μονάδας που είναι το μοναδικό σημείο εισόδου για εφαρμογή, επικοινωνία και διαφάνεια. Είναι ουσιαστικά και αυτός ο οποίος ήταν ο βασικός συνομιλητής και ο διαπραγματευτής για διάφορες συμφωνίες τις οποίες θα συζητήσουμε σήμερα και θα μας πει μερικά λόγια για το τι αναμένεται καθώς η Ευρωπαϊκή Ένωση αναπτύσσει το δίκτυο εταίρων της. Κύριε Burns, σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Enterprise Greece που με καλέσετε. Με ακούτε, με καταλαβαίνετε? Συγγνώμη που δεν μιλάω ελληνικά, αλλά θα μιλάω σιγά για να βοηθήσω τους διερμηνείς και να με βοηθήσουν εμένα να είμαι κατανοητός. Η πρώτη μου ερώτηση είναι προς εσάς. Γιατί θα πρέπει να σας νοιάζουν οι συμφωνίες εμπορίου της Ευρωπαϊκής Ένωσης? Τι σημαίνει για τις ελληνικές επιχειρήσεις, για τις μικρομεσαίες, τις μεγάλες, οποιασδήποτε? Οι εξαγωγές πολλών χωρών εντός της Ευρωπαϊκής Ένωσης πολλές φορές είναι με άλλες χώρες της Ευρωπαϊκής Ένωσης και αυτό συμβαίνει κυρίως με τις μικρομεσαίες. Δηλαδή
έχουν μία αλυσίδα παραγωγής που δίνουν τα προϊόντα τους σε άλλες χώρες μέλη της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Όμως, οι εταιρείες αυτές είναι μέρος της διεθνούς αλυσίδας εμπορίου. Είναι πολλές φορές και εισαγωγής των αρχικών συστατικών των προϊόντων που σχεδιάζουν. Και έτσι βλέπουμε ότι γύρω στο 97% των εταιρεών στην Ευρωπαϊκή Ένωση, που είναι μικρομεσαίες επιχειρήσεις, μόνο 5% από αυτές κάνουν διεθνές εμπόριο. Και συνήθως κάνουν εμπόριο με τις άλλες χώρες στην Ευρωπαϊκή Ένωση και εμείς θέλουμε να τις βοηθήσουμε, τις μικρομεσαίες, να βγουν προς τα έξω, να πάνε στο διεθνές εμπόριο. Κάποιοι λένε ότι αν έχεις μια ιστοσελίδα για την εταιρεία σας, είστε ήδη μια διεθνής εταιρεία, αλλά προσπαθούμε να σας βοηθήσουμε να καταλάβετε τι κάνουμε και ποιος είναι ο στόχος μας εδώ, σε μια περιοχή που εμένα προσωπικά μου είναι ιδιαίτερα σημαντική, γιατί για 15 χρόνια εργαζόμουν ως επικεφαλής του τμήματος Ασίας της Ευρωπαϊκής Ένωσης και οι συμφωνίες αυτές δεν είναι στόχος καθεαυτές, αλλά θέλουμε να δημιουργήσουμε εργασίες και για τον λόγο αυτό πρέπει να ανοίξουμε τις αγορές προς άλλες χώρες μέσω των συμφωνιών αυτών και να σιγουρευτούμε ότι οι αλυσίδες παραγωγής εξακολουθούν να υφίστανται και μπορείτε να λάβετε τα προϊόντα που χρειάζεστε, το χάλιβα, οτιδήποτε χρειάζεστε. Οι συμφωνίες αυτές μας βοηθούν στο να διαφοροποιήσουμε το προϊόν μας και να μπορούμε να σιγουρευτούμε ότι παρέχουμε τους πόρους που απαιτούνται. Πολλούς από τους ανταγωνιστές μας έχουν ήδη κάποιες τέτοιες συμφωνίες. Ειδικά στην Ασία δεν υπάρχει χώρα που να μην έχει εμπορική συμφωνία με την Κίνα και αυτό τις βοηθάει πολύ γιατί έχουν μεγαλύτερη πρόσβαση στην αγορά τους από ό,τι έχουμε εμείς. Οπότε οι συμφωνίες αυτές υποστηρίζουν τις βιώσιμες εφοδιαστικές αλυσίδες, βελτιώνουν τις εμπορικές μας σχέσεις. Για παράδειγμα, έχουμε στο παγκόσμιο πολιτικό περιβάλλον υπάρχει τώρα μεγάλη αστάθεια όχι μόνο στη Washington αλλά και στο Πεκίνο για το πώς διενεργείται επί του παρόντος το εμπόριο. Ο Αμερικανός πρόεδρος είναι εντελώς... δεν μπορούμε να ξέρουμε τι θα κάνει, αλλά και η Κίνα έχει κάποια προβλήματα στην εσωτερική της οικονομία, αλλά είναι πολύ δύσκολο να τις ανταγωνιστούμε αυτές τις χώρες. Στην Ευρωπαϊκή Ένωση αποτελούμε έναν αξιόπιστο εταίρο που έρχονται και βλέπουν τις αξίες μας και βλέπουν πώς η αξία φέρνει σε αυτούς, γιατί έχουμε μια μεγάλη αγορά. Έχουμε ένα τεράστιο πληθυσμό, σεβόμαστε τους κανόνες και οι χώρες που συνεργάζονται μαζί μας δεν έχουν να σκέφτονται ότι δεν θα σεβαστούμε τους κανόνες και αποτελούμε έτσι μια εναλλακτική για αγορές όπως η ΙΠΑ και η Κίνα. Επί του παρόντος έχουμε 40 συμφωνίες εμπορίου με περίπου 75 χώρες, γιατί με κάποιες συμφωνίες καλύπτουμε πάνω από μια χώρα, καλύπτουμε μια ολόκληρη περιοχή όπως στην Κεντρική Αμερική. Καλύπτουμε πάνω από 50% του εξωτερικού μας εμπορίου μέσω προτιμησιακών συμφωνιών και προσπαθούμε να αυξήσουμε το ποσοστό αυτό έως και πάνω από 70% μέσω των πολυμερών μας συμφωνιών. Και επίσης βλέπουμε ότι οι συμφωνίες εμπορίου αυτές αποτελούν ένα μέσο για περαιτέρω σύνδεση των μερών και επίσης αποτελούν και ένα μαξιλάρι ενάντια στους εξωτερικούς κραδασμούς. Για παράδειγμα, όταν είχαμε τον COVID, προφανώς το εμπόριο κατέρευσε και ειδικά κατέρευσε περισσότερο με τις χώρες με τις οποίες δεν είχαμε εμπορική συμφωνία. Αλλά με αυτούς που είχαμε εμπορικές συμφωνίες επηρεάστηκε πολύ λιγότερο. Για παράδειγμα, οι εξαγωγές μας στον Καναδά τα τελευταία 5
έτη ανέβηκαν 60% σε σχέση με την περίοδο πριν την υπογραφή της εμπορικής συμφωνίας. Και έχουμε αριθμούς ρεκόρ των διαφόρων ευκαιριών που υπάρχουν και θέλουμε αυτές τις ευκαιρίες για να μπορούμε να συνεργαστούμε με εταιρείες σε όλη την Ευρωπαϊκή Ένωση, ώστε να προάγουμε τις συμφωνίες μας και να δείξουμε πώς μπορούν να χρησιμοποιηθούν. Ας δούμε λίγο λοιπόν την Ασία και την περιοχή του Ειρηνικού. Οι Άγγλοι το λένε Ινδο-Ειρηνικού, οι Αμερικανοί Ειρηνικού Ασίας. Έχουμε κάποιες συμφωνίες νέας γενιάς σε αυτή την περιοχή. Δηλαδή, εδώ και 15 χρόνια αποφασίσαμε να έχουμε όχι μόνο κάποιες βασικές συμφωνίες για το εμπόριο και την μείωση των δασμών, αλλά θέλαμε να έχουμε πιο ολοκληρωτικές συμφωνίες, όχι μόνο για τη μείωση των δασμών, αλλά και πράγματα όπως οι υπηρεσίες, η διδασκαλία, οι νομικές υπηρεσίες, η αρχιτεκτονική. Θέλαμε λοιπόν οι εταιρείες μας να μπορούν να συμμετάσχουν σε διαγωνισμούς από τις χώρες αυτές, από τις κυβερνήσεις των χωρών αυτών, όπως και οι εταιρείες των δικών τους χωρών. Δηλαδή, αν βγει ένας διαγωνισμός για ένα σιδηρόδρομο εκεί, θέλουμε τις δικές μας εταιρείες να μπορούν να συμμετάσχουν στο διαγωνισμό. Επίσης, τα πνευματικά δικαιώματα. Θέλουμε οι πατέντες μας, τα πνευματικά μας δικαιώματα να μπορούν να διακινηθούν εκεί. Και επίσης το ίδιο ισχύει και για τα POP, όπως η ΦΕΤΑ. Είναι πάντα μεγάλο θέμα με τις τρίτες χώρες, γιατί όλοι έχουν τη δικιά τους ΦΕΤΑ, αλλά εμείς θέλουμε πάντα να σιγουρευτούμε ότι η ΦΕΤΑ που πωλείται σε αυτή τη χώρα θα προέρχεται από την Ελλάδα και από πουθενά αλλού. Ένα από τα τελευταία θέματα τα οποία διαπραγματευόμαστε, γιατί σε πολλές αυτές τις χώρες παράγουν ΦΕΤΑ εδώ και δεκαετίες και αυτό σημαίνει ότι ουσιαστικά πρέπει να σταματήσουν την παραγωγή τους και να φέρουν τη δική μας. Και οι συμφωνίες αυτές είναι πολύ σημαντικές για τις εταιρείες μας. Θέλουμε να εξασφαλίσουμε ότι έχουμε πιο εύκολες δασμολογικές διαδικασίες και ότι έχουμε λιγότερη γραφειοκρατία, δεν θα πρέπει να υπάρχουν διπλά στάνταρτ, δεν θα πρέπει να αλλάξει το προϊόν ώστε να συμμορφώνονται με τα πρότυπα μιας άλλης αγοράς και αυτά είναι όλα πολύ δύσκολα να επιτευχθούν, αλλά βοηθούν οι συμφωνίες αυτές, γιατί πολλές φορές οι άλλες χώρες λένε ότι εμείς έχουμε ένα βιομηχανικό πρότυπο εδώ και 50 χρόνια, γιατί να το αλλάξω με βάση τα ευρωπαϊκά πρότυπα, γιατί δεν αλλάζετε εσείς τα δικά σας με βάση τα δικά μας. Και πολλές φορές χρειάζονται χρόνια για να λυθεί αυτό. Κοιτάζουμε λοιπόν την περιοχή της Ασίας. Έχει μια τεράστια αύξηση του ΑΕΠ. Πολλές φορές έχει διπλασιαστεί σε σύγκριση με αυτό της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Έχει ένα νέο πληθυσμό, αυξάνεται η αγοραστική της δύναμη και έτσι ήταν φυσικό να θέλουμε να εστιάσουμε στην αγορά αυτή. Η Ασία και η Ευρώπη θέλουμε να κοιτάξουμε σε 4 περιοχές: Ειρηνικού, την Νότια Ασία, την Νότιο-Ανατολική Ασία και την Ανατολική Ασία. Στην Ανατολική Ασία έχουμε την πρώτη μας ολοκληρωτική συμφωνία με την Ιαπωνία και την Νότια Κορέα. Προφανώς δεν έχουμε συμφωνία με την Ταϊβάν ή με την Μογγολία και δεν έχουμε και συμφωνία με την Κίνα. Οι εμπορικές μας σχέσεις με τις χώρες αυτές καλύπτονται από τους κανονισμούς του Διεθνούς Κανονισμού Εμπορίου. Η Ιαπωνία και η Κορέα είναι οι καλύτερες χώρες με τις οποίες έχουμε συμφωνίες. Έχουμε τώρα και συμφωνίες με τη Σιγκαπούρη και με το Βιετνάμ και έχουμε και στη χώρα του Ειρηνικού μία συμφωνία με τη Νέα Ζηλανδία. 5 λοιπόν στην περιοχή αυτή. Τι μας περιμένει τώρα? Ένα δύσκολο πρόγραμμα. Για πολλά χρόνια έχουμε προσπαθήσει και τώρα πετυχαίνουμε να κάνουμε αρκετά βήματα στην
Νότια Ασία. Ελπίζουμε να υπογράψουμε μια νέα εμπορική συμφωνία το Δεκέμβριο, μέχρι το τέλος του έτους τουλάχιστον. Η πρόεδρος μας, αλλά και όλοι οι άλλοι θέλουν, πραγματικά υπάρχει πολιτική θέληση και με τους Ινδούς. Συζητάμε πολύ καθημερινά για το πώς να καταφέρουμε να κλείσουμε αυτή τη συμφωνία. Μπορεί να μην είναι τόσο ολοκληρωτική όσο άλλες, γιατί υπάρχουν κάποια πράγματα στα οποία οι Ινδοί δεν συμφωνούν καθόλου με αυτό που θέλουμε, αλλά θέλουμε να έχουμε μια χρήσιμη συμφωνία με την Ινδία, γιατί είναι μια αγορά 1 δισεκατομμυρίου, υπάρχουν πολλές ευκαιρίες, αλλά είναι πολύ δύσκολο να μπούμε εκεί, γιατί θέλουν και οι ίδιοι να μεγαλώσουν τη δική τους βιομηχανία και έτσι δεν θέλουν εξωτερικές επιρροές. Τώρα, προχωρώντας προς την Νοτιοανατολική Ασία, εκτός από το Βιετνάμ και τη Σιγκαπούρη, έχουμε επαναρχίσει τις συζητήσεις με τη Μαλαισία και την Ταϊλάνδη. Αυτές συνεχίζονται και ελπίζουμε ότι θα καταλήξουν σε κάποιες μικρότερες εμπορικές συμφωνίες του χρόνου. Και έχουμε και ολοκληρώσει τις διαπραγματεύσεις με την Ινδονησία, μια τεράστια εταιρεία, 30 εκατομμύρια άτομα, όσον αφορά το μέγεθος της αγοράς. Και έτσι, στο άμεσο μέλλον, ελπίζουμε ότι θα έχουμε την Ινδονησία, την Ινδία, να αρχίζουν να μπουν σε ισχύ αυτές οι συμφωνίες από του χρόνου, ώστε να αρχίσουμε να έχουμε και τα πλεονεκτήματα που προσφέρουν, ειδικά τη μείωση των δασμών και άλλα ωφέλη κατά μια μεταβατική περίοδο. Και μετά το 2027 ελπίζουμε να έχουμε την έναρξη και συμφωνιών με την Μαλαισία και με την Ταϊλάνδη. Αυτές είναι τεράστιες ευκαιρίες, οι συμφωνίες αυτές. Παρακαλούμε, χρησιμοποιήστε τις. Είναι πολύ δυσνόητες, σας το λέω. Μια συμφωνία εμπορίου αυτή με την Νέα Ζηλανδία είναι 4.000 σελίδες. Κανείς δεν διαβάζει 4.000 σελίδες. Οπότε θέλουμε να διευκολύνουμε τις εταιρείες ώστε να τις κατανοήσουν. Έχουμε μια πλατφόρμα που εξηγεί τις συμφωνίες αυτές, εξηγεί πώς να τις χρησιμοποιήσετε, ποια είναι τα ωφέλη όσον αφορά τη μείωση των δασμών ή όσον αφορά το άνοιγμα των υπηρεσιών, την αγορά αγαθών, και αυτό θα το παρουσιάσει ο Νίκολα μετά από μένα. Θα σας δείξει τα εργαλεία που υπάρχουν για τις μικρές επιχειρήσεις. Μπορείτε λοιπόν να μάθετε για τις συμφωνίες και για τα ωφέλη που παρέχουν. Ευχαριστώ. Πράγματι, είναι μια πολύ καλή πάσα για τον επόμενο μιλητή μας, τον Μικολάη Ολσεύσκι. Ο κύριος Ολσεύσκι επίσης είναι στην Γενική Διεύθυνση Εμπορίου και Οικονομικής Ασφάλειας της Ευρωπαϊκής Επιτροπής, όπως και ο κύριος Μπέρτς. Είναι ειδικός στην εποπτεία εφαρμογής και υλοποίησης εμπορικών συμφωνιών και ιδιαίτερα υπεύθυνος για την ανάπτυξη, διαχείριση και ενίσχυση του Access to Markets. Access, ο αριθμός 2 Markets, μία πύλη πληροφόρησης για μικρομεσαίες επιχειρήσεις και άλλους φορείς που επιθυμούν να κατανοήσουν τις πρωτοβουλίες της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Καλησπέρα σας. Σήμερα θα σας παρουσιάσω εν συντομία την πύλη Access to Markets, μια ολοκληρωμένη πηγή πληροφόρησης για εξαγωγής και εισαγωγής προϊόντων, και γι' αυτό θα χρησιμοποιήσω μια παρουσίαση. Ελπίζω όλα να λειτουργήσουν ομαλά. Η Access to Markets είναι μια διαδικτυακή πύλη που εγκαινιάστηκε τον Οκτώβριο του 2020 με τη συγχώνευση προηγούμενης βάσης δεδομένων και του Trade Help Desk, δηλαδή 2 ξεχωριστών σελίδων, παρέχοντας πλέον τα πάντα σε ένα σημείο και βελτιώντας σημαντικά τη λειτουργικότητα της πλατφόρμας. Είναι ένα διαδικτυακό εργαλείο ειδικά σχεδιασμένο για επιχειρήσεις Ευρωπαϊκής Ένωσης που επιθυμούν να εμπορεύονται σε τρίτες χώρες. Το κύριο πλεονέκτημα είναι ότι έχει σαφή δομή και το γεγονός ότι όλες οι βασικές πληροφορίες είναι διαθέσιμες άμεσα, χωρίς πλοήγηση σε περίπλοκα μενού.
κινδύνου. Η πύλη είναι πλήρως διαδραστική και διατίθεται σε όλες τις επίσημες γλώσσες Ευρωπαϊκής Ένωσης, αλλά το σημαντικό είναι ότι προσφέρεται δωρεάν και προσφέρει πολλά εκπαιδευτικά βίντεο που βοηθούν τους χρήστες να προηγηθούν στην πύλη. Ο κύριος στόχος είναι η υποστήριξη επιχειρήσεων της Ευρωπαϊκής Ένωσης, ιδίως των μικρομεσαίων, σε διεθνείς δραστηριότητες. Γνωρίζουμε ότι για μικρότερες εταιρείες είναι συχνά δύσκολο να εισέλθουν σε ξένες αγορές και είναι κάτι που προκαλεί μεγάλη πρόκληση. Γι' αυτό δημιουργήσαμε αυτό το εργαλείο. Όπως είπα, είναι ένα σημείο που μπορείτε να βρείτε όλες τις σχετικές πληροφορίες που χρειάζεται και για εξαγωγές και για εισαγωγές. Καλύπτουμε περισσότερες από 145, για την ακρίβεια 147 αγορές εξαγωγής, παρέχοντας λεπτομερείς πληροφορίες για προϊόντα, εμπορικά στατιστικά στοιχεία και εμπορικές συμφωνίες. Αξίζει επίσης να αναφερθεί ότι οι λειτουργίες της πύλης είναι διαθέσιμες όχι μόνο για επιχειρήσεις που δραστηριοποιούνται εντός Ευρωπαϊκής Ένωσης, αλλά και για αρκετές χώρες εταίρους, όπως η Τουρκία, η Βόρεια Μακεδονία, η Αλβανία, η Ουκρανία, το Μαυροβούνιο, η Μολδαβία και η Σερβία. Πέρα από τη διαθεσιμότητα των δεδομένων, επιδιώξαμε να απλοποιήσουμε όσο το περισσότερο τη χρήση της. Είναι συχνά δύσκολο να κατανοήσει κάποιος τη νομική ορολογία ή να διαβάσει 4.000 σελίδες νομικών κειμένων, όπως είπε και ο Πίτερ νωρίτερα, και γι' αυτό το λόγο θέλαμε να παρουσιάσουμε τις πληροφορίες με πρακτικό και κατανοητό τρόπο, ώστε να είναι προσβάσιμες στις επιχειρήσεις της Ευρωπαϊκής Ένωσης, που συχνά δεν διαθέτουν τους πόρους να μελετήσουν τέτοια κείμενα. Σε ποιους απευθύνεται η Access to Markets? Όπως είπα, έχει σχεδιαστεί κυρίως για επιχειρήσεις Ευρωπαϊκής Ένωσης, κυρίως για μικρομεσαίες. Παρ' όλα αυτά, προσπαθούμε να την κρατήσουμε χρήσιμη και ελκυστική για ένα μεγάλο φάσμα ενδιαφερομένων. Είναι επίσης χρήσιμη για επιχειρηματικούς οργανισμούς, ενώσεις, που τη χρησιμοποιούν για την υποστήριξη των μελών τους, για παρόχους συμβουλευτικών υπηρεσιών, που τη χρησιμοποιούν ως πηγή πληροφόρησης για τους πελάτες τους, για οργανισμούς προώθησης εμπορίου στα κράτη-μέλη της Ευρωπαϊκής Ένωσης, που τη χρησιμοποιούν επίσης για τους εξαγωγείς και φυσικά για απλούς πολίτες που ενδιαφέρονται για το αντικείμενο. Στην καρδιά της πύλης του Access to Markets είναι το εργαλείο My Trade Assistant. Το κύριο τμήμα αφορά τα αγαθά. Είναι ένα εργαλείο που παρέχει λεπτομερείς πληροφορίες για δασμούς, εσωτερικούς φόρους, τελωνεϊκές διαδικασίες, απαιτήσεις προϊόντων σε αγορές στόχους. Ένα από τα πιο καινοτόμα χαρακτηριστικά είναι το Rules of Origin Self-Assessment, το εργαλείο ROSA, το οποίο βοηθά τις εταιρείες να καθορίσουν αν τα προϊόντα τους πληρούν τις προϋποθέσεις για προτιμησιακούς δασμούς βάσει εμπορικών συμφωνιών. Το ROSA προσφέρει ένα διαδραστικό τεστ που καθοδηγεί το χρήστη βήμα-βήμα στη διαδικασία προσδιορισμού προέλευσης του προϊόντος. Υποβάλλει κάποιες απλές ερωτήσεις, όπως από πού προέρχονται τα υλικά, πώς η επεξεργασία πραγματοποιείται στην Ευρωπαϊκή Ένωση, αν πληρεί το προϊόν τα κριτήρια προέλευσης. Οπότε είναι μία βήμα προς βήμα αξιολόγηση και στο τέλος παρέχει την απάντηση για το αν είναι πιθανό να πληρεί το προϊόν τον κανόνα προέλευσης, καθώς και κάποια απαραίτητα έγγραφα απόδειξης. Το My Trade Assistant, στο οποίο περιλαμβάνεται το ROSA, έχει πληροφορίες για εμπορικά εμπόδια, στατιστικά και κάποιους περιορισμούς που έχουν επιβληθεί στη Ρωσία και τη Λευκορωσία.
Αλλά φυσικά το My Trade Assistant δεν είναι μόνο για τα αγαθά. Πριν 2 χρόνια επεκτείναμε τη λειτουργικότητα του Access to Markets, ώστε το My Trade Assistant να περιλαμβάνει πληροφορίες για υπηρεσίες και επενδύσεις. Πλέον το εργαλείο περιέχει πληροφορίες και απαιτήσεις για την εξαγωγή συγκεκριμένων υπηρεσιών σε τρίτες χώρες, παραπομπές για σχετικές ρυθμίσεις και πληροφορίες για αρμόδιες αρχές. Επί του παρόντος καλύπτει 12 βασικές αγορές, τη Βραζιλία, τον Καναδά, την Κίνα, το Χονγκ Κονγκ, την Ινδία, την Ιαπωνία, το Μεξικό, την Νορβηγία, την Νότια Αφρική, την Ελβετία, το Ηνωμένο Βασίλειο και τη ΣΥΠΑ. Με πληροφορίες για πάνω από 100 τομείς πληροφοριών, υπηρεσιών για κάθε χώρα. Και φυσικά δουλεύουμε συνεχώς για περαιτέρω επέκταση ώστε να καλύψουμε περισσότερες χώρες και τομείς υπηρεσιών που ανταποκρίνονται καλύτερα στις ανάγκες των ευρωπαϊκών επιχειρήσεων. Μία άλλη σημαντική επέκταση του My Trade Assistant είναι το εργαλείο αξιολόγησης των δυνατοτήτων συμμετοχής επιχειρήσεων της Ευρωπαϊκής Ένωσης σε συμβάσεις τρίτων χωρών. Ονομάζεται My Trade Assistant for Procurement και καλύπτει επί του παρόντος 5 αγορές, τον Καναδά, την Ιαπωνία, την Ελβετία, το Ηνωμένο Βασίλειο και τη ΣΥΠΑ και παρέχει πληροφορίες για προσκλήσεις υποβολής προσφορών, συμπεριλαμβανομένων των αρχών, του αντικειμένου σύμβασης και της εκτιμόμενης αξίας της σύμβασης. Περιλαμβάνει επίσης άμεσους συνδέσμους με νομικά κείμενα και άλλες πηγές πληροφοριών, που το καθιστά πιο εύκολο για τις ενδιαφερόμενες εταιρείες. Είναι πολύ χρήσιμο, ιδιαίτερα για μικρομεσαίες επιχειρήσεις που δεν έχουν τους πόρους να εντοπίσουν ανεξάρτητα ευκαιρίες συμβάσεων με ξένες χώρες. Όσον αφορά τη χρήση του Access to Markets, από την έναρξη τον Οκτώβριο του 2020 έχουμε καταγράψει πάνω από 12 εκατομμύρια επισκέπτες και έχει πάνω από 27 εκατομμύρια αναζητήσεις. Τα νεότερα εργαλεία, το My Trade Assistant for Procurement και το My Trade Assistant for Services, έχουν χιλιάδες αναζητήσεις και το Rosa έχει χρησιμοποιηθεί πάνω από 1 εκατομμύριο φορές για αυτοαξιολόγηση, για προέλευση. Αυτό μας δείχνει ότι η πύλη εκτιμάται ιδιαίτερα από επιχειρήσεις Ευρωπαϊκής Ένωσης και χρησιμοποιείται καθημερινά ως εργαλείο και όχι μόνο ως πηγή αναφοράς. Και με αυτό θα ήθελα να ολοκληρώσω την παρουσίασή μου. Και αν επιτρέπετε, θα ήθελα να σας δείξω λίγο την ιστοσελίδα μας ζωντανά, για να δείτε όλα τα εργαλεία που σας περιέγραψα. Έχω βάλει εδώ τον κωδικό QR, το οποίο μπορείτε να σαρώσετε και να με ακολουθήσετε ή να το κάνετε πληκτρολογώντας Access to Markets στο Google, όπως είναι γραμμένο. Γράφετε λοιπόν με 2, όπως σας αναφέρω και στην αρχή. Ευχαριστούμε πολύ. Πήρε την πρωτοβουλία και νομίζω ότι έχω βάλει το σύνδεσμο στην συνομιλία. Ναι, παρακαλώ συνεχίστε. Οπότε εδώ είναι η αρχική σελίδα του Access to Markets. Εδώ στην αρχική σελίδα μπορείτε να δείτε ένα σύντομο βίντεο του υποδιευθυντή μας, του Denis Bretonnet, ο οποίος τονίζει και όλη την ανάπτυξη. Και αν πάμε κάτω, βλέπουμε το My Trade Assistant που σας περιέγραφα. Και θα επιστρέψουμε σε αυτό και πάλι σε λίγο. Αλλά επίσης στην αρχική σελίδα μπορούμε να δούμε και το ενιαίο σημείο εισόδου, το οποίο είναι και το σημείο επαφής στην Ευρωπαϊκή Επιτροπή, στην μονάδα μας. Πιστεύουμε ότι λειτουργούμε ως ένα κανάλι επικοινωνίας με την Ευρωπαϊκή Ένωση. Αν έχετε κάποιο πρόβλημα κατά την εξαγωγή των προϊόντων σας, είναι ένας τρόπος που μπορείτε να χρησιμοποιήσετε για να μας ενημερώσετε αν κάτι δεν πηγαίνει καλά, αν έχετε κάποια προβλήματα
και μπορείτε να το κάνετε απλά μέσω της φόρμας επικοινωνίας και παραπώνων. Βλέπετε εδώ όλες τις επιλογές. Απλά για να με ενημερώσετε αν υπάρχουν κάποια προβλήματα. Έχει μόνο λίγα υποχρεωτικά πεδία, τα οποία πρέπει να περιγράψετε το ποιος είστε, το πρόβλημα που έχετε, τον τομέα, το προϊόν, αλλά γενικά θέλουμε να το κάνουμε όσο πιο απλό γίνεται. Οπότε, απλά αν μας ενημερώσετε ότι έτσι μπορούμε εμείς να συγκεντρώσουμε τα στοιχεία, να σας βοηθήσουμε ή να σας βοηθήσουμε στο να μαζέψετε όλα τα στοιχεία που χρειάζεστε σε ένα μεταγενέστερο σημείο. Επιστρέφοντας στην αρχική σελίδα, μπορείτε επίσης να βρείτε εδώ πληροφορίες σχετικά με τις εκπαιδεύσεις μας, τις εκδηλώσεις μας. 3 με 4 φορές το χρόνο έχουμε κάποια εκπαίδευση. Η επόμενη είναι στις 9 Δεκεμβρίου και θα ήθελα να σας προτείνω να συμμετάσχετε. Αν θέλετε να ακούσετε περισσότερο για το Access to Markets και το τι μπορεί να κάνετε με αυτό, τι μπορεί να σας προσφέρει. Σήμερα προφανώς δεν έχουμε χρόνο. Εδώ έχουμε τις εκδηλώσεις μας με το ποιες είναι οι επόμενες εκδηλώσεις μας, ποιες είναι οι σημαντικές εκδηλώσεις μας, και αν πάτε προς τα κάτω βλέπουμε τα νέα μας για τις σχετικές χώρες και αυτό μπορεί να σας ενδιαφέρει, και τα τελευταίες ενημερώσεις σχετικά με αλλαγές σε δασμούς, σε γραφειοκρατία, σε φόρους. Επιστρέφοντας στην καρδιά του Access to Market, το My Trade Assistant, βλέπουμε εδώ ότι υπάρχουν μόνο 3 πεδία που απαιτείται να συμπληρώσετε ώστε να αρχίσετε να λαμβάνετε πληροφορίες σχετικά με ό,τι χρειάζεστε, τους δασμούς, ό,τι χρειάζεστε να επιλέξετε τη χώρα από την οποία εξάγετε, τη χώρα στην οποία θέλετε να εξάγετε. Βλέπουμε εδώ και τις τελευταία αιτήματα, οπότε έχουμε ήδη ψάξει γι' αυτό. Μπορούμε απλά να πάμε σε αυτό το link, λοιπόν, αν είναι κάτι που χρειαζόμαστε, αλλά μπορείτε να βάλετε εδώ τον κωδικό HS ή το όνομα του προϊόντος, ελιές, Ελλάδα σε Ιαπωνία, και θα δούμε εδώ ένα πλαίσιο με τα αποτελέσματα. Πρέπει να επιλέξουμε βέβαια εδώ και τι είδους ελιές μας ενδιαφέρουν, αλλά μετά από αυτό θα δούμε μία σελίδα με τα αποτελέσματα, το οποίο ορίζει όλες τις σχετικές πληροφορίες, τους δασμούς. Βλέπουμε τις διάφορες δασμολογικές ποσοστώσεις που εφαρμόζονται στο προϊόν αυτό, και στο πάνω μέρος έχουμε και την τελευταία ενημέρωση της σελίδας, και έτσι ξέρετε ότι είναι πάντα ενημερωμένο και ότι δεν χρησιμοποιείται παλιά στοιχεία ή παλιές πληροφορίες που θα μπορούσε να προκαλέσει προφανώς προβλήματα. Πέρα από τους δασμούς, έχουμε και το εργαλείο Ρόζα, το οποίο σας ανέφερα και πριν, το οποίο έχουμε επίσης και σεμινάρια εκπαίδευσης, αν ενδιαφέρεστε να μάθετε περισσότερα γι' αυτό. Εκτός από το Ρόζα, έχουμε και η σελίδα των φόρων, τη γραφειοκρατικά. Εδώ πέρα βλέπουμε διαφορετικές ενότητες. Πρώτα έχουμε μια επισκόπηση του τι χρειάζεται, τι είναι σημαντικό για αυτή την αγορά, και μετά ειδικές πληροφορίες που ισχύουν μόνο για τις ελιές στην περίπτωσή μας. Πέρα από αυτό, υπάρχει και η ενότητα με τα εμπόδια για το εμπόριο που υπάρχουν σε αυτή την αγορά, τα οποία μας έχουν κοινοποιηθεί μέσω της σελίδας μας που σας έδειξα πριν, και αυτό σας δίνει και κάποιες πληροφορίες για το τι να περιμένετε όταν κάνετε εξαγωγές προς αυτή τη χώρα. Έχουμε επίσης και στατιστικές του εμπορίου, ώστε να έχετε και μια καλύτερη εικόνα του τι μπορείτε να περιμένετε, και ένα σύντομος οδηγός για την ανάγνωση των αποτελεσμάτων. Και για να ολοκληρώσω,
Θα επαναλάβω ότι εδώ έχουμε τη σελίδα με τις εκδηλώσεις μας και υπάρχουν εκδηλώσεις εκπαίδευσης που κάνουμε και υπάρχουν και βιντεοσκοπήσεις των προηγούμενων εκπαιδεύσεων. Εδώ και 2 εβδομάδες είχαμε την πιο πρόσφατη και εστίαζε στο εμπόριο μεταξύ Ευρωπαϊκής Ένωσης και Καναδά. Αλλά δεν μιλήσαμε μόνο για τον Καναδά, αλλά και για άλλες χώρες. Και νομίζω ότι αυτό μας δίνει μια καλή επισκόπηση. Αν έχετε ερωτήσεις, θα χαρώ να τις απαντήσω και μπορείτε να μας γράψετε και αργότερα μέσω email ή μέσω της φόρμας επικοινωνίας. Ευχαριστούμε πολύ. Έχω μια σύντομη ερώτηση. Το Access to Market καλύπτει και την εντός της Ευρωπαϊκής Ένωσης, όχι μόνο με τρίτες χώρες. Επίσης, καλύπτει και τις εισαγωγές στην Ευρωπαϊκή Ένωση από άλλες χώρες. Ευχαριστούμε πολύ. Ο επόμενος ομιλητής μας είναι ο Γιώργος Μπάνος, είναι ο Partnership Manager στο Επιχειρηματικό Συμβούλιο Ελλάδας ΑΣΕΑΝ και έχει μακρά εμπειρία στον τομέα αυτό και είναι και co-founder και director και founder του ASEAN Frontier, το οποίο εστιάζει σε γεωπολιτικά ζητήματα. Κύριε Μπάνο. Ευχαριστώ πολύ. Καλησπέρα σε όλους. Θα αρχίσω ευχαριστώντας το Enterprise Greece που διοργάνωσε το σεμινάριο αυτό. Ήταν πολύ ενδιαφέρουσες οι προηγούμενες τοποθετήσεις και το να δούμε πώς λειτουργεί η πλατφόρμα Access to Market είναι πραγματικά πολύ χρήσιμο για τους Έλληνες εξαγωγείς και τις ελληνικές εταιρείες που θέλουν να ανοίξουν, να κάνουν ένα άνοιγμα προς την Ανατολή. Είμαι στο Επιχειρηματικό Συμβούλιο Ελλάδας ΑΣΕΑΝ. Τι είναι αυτό? Είναι μία ΜΚΟ και αυτό που στοχεύουμε να κάνουμε είναι να λειτουργήσουμε ως γέφυρα μεταξύ της Ελλάδας και των επιχειρηματικών κοινοτήτων της Ασίας. Οπότε ο ρόλος μου σήμερα δεν είναι να μιλήσουμε από την πλευρά των πολιτικών, αλλά να μοιραστώ το τι βλέπουμε καθημερινά στο πεδίο μέσω των πρωτοβουλειών μας με τοπικές μικρομεσαίες επιχειρήσεις, δηλαδή εκεί που οι πολιτικές συναντούν την πρακτική και που δείχνουν το πώς οι συμφωνίες εμπορίου ουσιαστικά μεταφράζονται σε πραγματικές ευκαιρίες για τις ελληνικές εταιρείες. Και πιστεύω ότι ο καλύτερος τρόπος να αρχίσω, γιατί έχουμε δει την Ασία, έχουμε δει την νότιο-ανατολική Ασία, αλλά προφανώς εγώ θέλω να εστιάσω στο γιατί το ASEAN ή ο χώρος του ASEAN είναι πολύ κρίσιμη σημασία και ειδικά οι ελληνικές επιχειρήσεις θα πρέπει να εστιάζουν στο χώρο του ASEAN. Μιλάμε για ένα τεράστιο πληθυσμό. Όλοι μαζί συγκροτούν την 5η μεγαλύτερη οικονομία του κόσμου και όπως υπόθηκε πριν σημειώνει 5,5% ετήσια αύξηση ΑΕΠ. Ουσιαστικά έχει νέους που ζουν σε πόλεις που έχουν ψηφιακές γνώσεις και έτσι είχα και την χαρά και όπως είδαμε και πριν και είναι ένας πολύ δυναμικός πληθυσμός, θέλουν να αναπτυχθούν και είναι πραγματικά εντυπωσιακό να δει κανείς το τι δυναμική έχουν στην Νοτιοανατολική Ασία. Από τότε που κάναμε έναρξη των εργασιών μας εκεί, αυτό που είδαμε και αυτό που πιστεύω είναι ότι για την Ελλάδα και για την Ευρώπη γενικότερα, ο χώρος ASEAN δεν είναι μόνο ένας εμπορικός εταίρος, αλλά και ένας στρατηγικός εταίρος, γιατί πολλές περιοχές όπου η ζήτηση που υπάρχει στην Νοτιοανατολική Ασία ταιριάζει πάρα πολύ με τα δικά μας ανταγωνιστικά πλεονεκτήματα στην ναυτιλία, στα logistics που ξέρουμε ότι είναι από τους σημαντικότερους τομείς της Ελλάδας. Οι χώρες αυτές αναπτύσσουν τα δίκτυα ναυτιλίας, αναπτύσσουν τα ναυπηγεία τους, δηλαδή αυτό αποτελεί μεγάλη ευκαιρία για ελληνικές επιχειρήσεις και είναι ένας τομέας στον οποίο εστιάζουμε πολύ στην εργασία μας. Επί του παρόντος, ένα μέρος του τι κάνουμε αφορά τις εμπορικές συμφωνίες με την Ινδονησία
Και μετά θα έχουμε και μια άλλη αποστολή το Νοέμβριο στη Μανίλα, στις Φιλιππίνες. Και οι δύο αυτές αποστολές θα εστιάζουν πολύ στην ναυτιλία, στα ναυπηγεία, στα freeports και στα λοιπά. Σε όλα τα σχετικά ζητήματα. Και ένα άλλο τομέα στον οποίο θέλω να εστιάσω είναι η αγροδιατροφή, γιατί βλέπουμε μια αυξανόμενη ζήτηση για μετσογειακά προϊόντα όπως το λάδι, η φέτα και έχουμε και τα συγκεκριμένα πρότυπα ποιότητας. Και αυτό που βλέπουμε συχνά είναι το πόσο πολύ οι χώρες της Νοτιοανατολικής Ασίας εκτιμούν τα πρότυπα της Ευρωπαϊκής Ένωσης και πόσο σχετίζουν ένα ευρωπαϊκό προϊόν με υψηλότερα standards, το οποίο προφανώς είναι πολύ καλό για τις ελληνικές εξαγωγικές εταιρείες. Και ένα άλλο πράγμα στο οποίο θέλω να εστιάσω είναι ο τουρισμός, γιατί υπάρχει μια μεγάλη αυξανόμενη μέση τάση στην Ασία που ταξιδεύει περισσότερο και επίσης το μοντέλο βιώσιμου τουρισμού εδώ στην Ελλάδα είναι κάτι που φαίνεται ως ένα πάρα πολύ καλό παράδειγμα στην Ασία και αυτό είναι πολύ χρήσιμο για να το σκέφτονται οι ελληνικές εταιρείες. Συνολικά, λοιπόν, για τις ελληνικές μικρομεσαίες και εισαγωγής είναι μια δυναμική ανοιχτή αγορά και αυτό που πιστεύω είναι ότι υπάρχει τεράστιο περιθώριο εξερεύνησης και πρέπει να πω είναι ίσως λίγο εκτός της ζώνης όπου έχει συνηθίσει να κινείται η μέση ελληνική επιχείρηση και αυτό είναι κατανοητό και θα το αναλύσω λίγο μετά. Οπότε, επί του παρόντος, όπως είπαμε, καλύπτουμε τη Σιγκαπούρη και το Βιετνάμ με εμπορικές συμφωνίες, τελειοποιούμε τις συμφωνίες μας με την Ινδονησία και ελπίζω ότι και περισσότερες χώρες θα ακολουθήσουν, η Ταϊλάνδη είναι ένα παράδειγμα και είναι σημαντικό να δούμε συμφωνίες εμπορίου και άλλα εργαλεία που βοηθούν στο εμπόριο μεταξύ της Ευρώπης και της Ασίας. Να έχουμε και άλλα τέτοια εργαλεία, γιατί πραγματικά πιστεύω ότι το ΑΣΕΑΝ, ο χώρος ΑΣΕΑΝ, είναι στην καρδιά του μέλλοντος. Είναι μια περιοχή που είναι στην καρδιά των μεγαλύτερων γεωπολιτικών αναταραχών των επόμενων ετών, αλλά λόγω του πληθυσμού και της δυναμικής της θα πρέπει να παίξει ένα σημαντικό ρόλο για την Ευρώπη και για την Ελλάδα. Οπότε, αυτό που λέω συχνά στις επιχειρήσεις που έρχονται σε εμάς να μας μιλήσουν είναι ότι αυτό που έχουμε δει μέχρι τώρα στο χώρο αυτό, όποτε προσπαθούμε να φέρουμε σε επαφή με ελληνική επιχειρήση για matchmaking με την Ινδονησία, για παράδειγμα τις Φιλιππίνες, είναι ότι υπάρχει μια πολύ μεγάλη θέληση να κάνουν δουλειά με ελληνικές επιχειρήσεις, με ευρωπαϊκές επιχειρήσεις. Οπότε τα πράγματα πάνε στον αυτόματο. Υπάρχουν λοιπόν εταιρείες που θέλουν να κανονίσουν συναντήσεις στην Ινδονησία πολύ γρήγορα και πολύ εύκολα το κανονίζουμε και έχουν πάρα πολύ καλή αποδοχή. Το βλέπουμε εκεί με τις αποστολές μας στην Νοτιοανατολική Ασία. Νομίζω ότι είναι ακόμα καλύτερα από ό,τι περίμενα και αυτό είναι κάτι το οποίο πρέπει να σκεφτόμαστε. Τώρα, θέλω να εστιάσω λίγο σε αυτά που βλέπουμε στο πεδίο, γιατί για παράδειγμα προσφάτως φιλοξενήσαμε το πρώτο round table επιχειρηματικό round table των Φιλιππινών. Πήγε πολύ καλά εδώ στην Αθήνα και μιλήσαμε με διάφορους Έλληνες επιχειρηματίες που έλαβαν μέρος και πιστεύω ότι έχουμε πολύ καλή δυναμική εκεί. Από τη μία υπάρχει μεγάλη περιέργεια. Υπάρχει σχεδόν ενθουσιασμός όταν βλέπουν τα στατιστικά, τα δεδομένα, όλη τη μίξη που προσφέρει η περιοχή αυτό, το ΑΣΕΑΝ, οι Φιλιππίνες, οποιαδήποτε χώρα εκεί.
αποτελεί ένα ελκυστικό προορισμό για επιχειρήσεις. Αλλά, από την άλλη, δεν υπάρχει αρκετή πληροφόρηση για τους Έλληνες και τις ελληνικές επιχειρήσεις. Έτσι, τα πράγματα που ακούμε είναι θα θέλαμε να εξερευνήσουμε την Ασία, είναι τόσο μακριά, δεν ξέρουμε πώς να αρχίσουμε, δεν έχουμε τοπικούς εταίρους, πόσο εύκολο είναι να πλοηγηθεί κανείς σε αυτό το περιβάλλον. Νομίζω ότι και πάλι οι συμφωνίες ελεύθερου εμπορίου αποτελούν τη ροκαλιά που επιτρέπει τη διεξαγωγή του επιχειρήν στις χώρες που έχουν υπογράψει συμφωνίες και όπως υπόθηκε και πριν, αυτό θα επεκταθεί και στο μέλλον και σε άλλες χώρες, σε άλλες 2 χώρες της Νοτιοανατολικής Ασίας. Που για μένα αυτό σημαίνει 2 πράγματα. Υπάρχει ένα χάσμα γνώσης και ένα χάσμα νοοτροπίας για τις επιχειρήσεις. Πολλές επιχειρήσεις δεν ξέρουν πόσο εύκολο είναι να μπουν σε αυτές τις αγορές και έχουν γίνει πολύ εύκολες στο να μπει μια ελληνική επιχείρηση και επίσης δεν ξέρουν τους μηχανισμούς, τις συμφωνίες, τις καλύτερες εμπορικές συμφωνίες, αλλά και τα εργαλεία υποστήριξης, όπως είδαμε και πριν. Αλλά πιστεύω ότι ίσως υπάρχει ένα μεγάλο χάσμα νοοτροπίας. Είναι και πολιτισμικό. Στην Ελλάδα αρκούμαστε σε αυτά που ξέρουμε και έχουμε μια κάπως ευρωκεντρική νοοτροπία. Και πάλι αυτό είναι κατανοητό. Και βλέπουμε ότι όταν κάτι μας είναι ξένο, ένστικτό μας είναι να μαζευόμαστε. Αλλά πιστεύω ότι αυτό θα πρέπει να αλλάξει. Η Ασία και το Ασθενάν δεν είναι και μακρινοί προορισμοί πια και το ακούμε αυτό συχνά. Δεν είναι η αγορά του μέλλοντος, είναι η αγορά του παρόντος. Γνωρίζουν ήδη τεράστια άνθηση. Υπάρχει ευκαιρία τώρα να έρθουμε σε επαφή με τις αγορές αυτές. Έχει ήδη αρχίσει αυτό. Και έτσι και πάλι βλέπουμε μια παροχημένη νοοτροπία. Πολλές φορές κάποιοι μας μιλάνε για τις Φιλιππίνες. Μπορεί κάποιος να το βλέπει ως μόνο φτηνά εργατικά χέρια που έρχονται στην Ελλάδα. Και νομίζω να έχετε πάει στη Μανίλα, αν στη Τζακάρτα προσφάτως, νομίζω θα καταλάβετε ότι αυτό δεν ισχύει πλέον. Μιλάμε για ένα πολύ υψηλής εκπαίδευσης προσωπικό που μιλάνε αγγλικά και υπάρχει μια αγορά υπηρεσιών σε άνθηση και innovation hubs παντού. Οπότε, μήνυμά μας στις ελληνικές επιχειρήσεις, στους ελληνικούς εξαγωγείς, είτε μεγάλες είτε μικρές, είναι ότι βρισκόμαστε εδώ για να λειτουργήσουμε ως γέφυρα. Ναι, το ΑΣΕΑΝ είναι ένας άγνωστος χώρος και είναι μέσω των προσπαθειών μας που προσπαθούμε να γεφυρώσουμε αυτό το χάσμα. Και ουσιαστικά θέλω να πω συνολικά ότι στόχος μας είναι να ακολουθήσουμε συγκεκριμένα βήματα για να κάνουμε αυτές τις χώρες πιο εύκολες στην προσέγγιση. Για παράδειγματα, έχουμε business round tables με τις Φιλιππίνες σε συνεργασία με το Κέντρο Εμπορίου των Φιλιππινών στο Παρίσι για να αυξήσουμε τη γνώση. Αρχικά νομίζω ότι έχουμε στόχο την αύξηση της ευαισθητοποίησης και νομίζω ότι είναι το πρώτο βήμα για να διασφαλιστεί η μεγαλύτερη συμμετοχή των επιχειρήσεων στην Ασία. Η καρδιά όμως των προσπαθειών μας είναι οι εμπορικές και επιχειρηματικές αποστολές, γιατί εκεί ουσιαστικά συμμετέχουν επιχειρήσεις που έχουν μια ξεκάθαρη εικόνα για το τι επιδιώκουν στην Ασία, στην Ινδονησία, τις Φιλιππίνες, το Βιετνάμ, όπου και αν είναι αυτό. Προσαρμόζουμε τις συναντήσεις επιχειρηματικής διασύνδεσης, ώστε για παράδειγμα μια ναυτιλιακή εταιρεία να συναντά την αντίστοιχη. Στην Ελλάδα, για παράδειγμα, διαθέτουμε μνημόνιο συνεργασίας με τη Περταμίνα International Shipping, μία από τους μεγαλύτερους ναυτιλιακούς ομίλους παγκοσμίως, καθώς και θεσμούς όπως το Κάντιν, το εμπορικό και βιομηχανικό επιμελητήριο της Ινδονησίας, το EDB της Σιγκαπούρης και φυσικά το Enterprise Greece. Οπότε, ουσιαστικά, οι θεσμικές μας συνεργασίες διευκολύνουν την επιχειρηματική δραστηριότητα και μέσα από αυτές τις συναντήσεις
οι εταιρείες μπορούν να κάνουν το πρώτο βήμα στην αγορά της Νοτιοανατολικής Ασίας. Θεωρώ ότι αυτό είναι που σπάει τον πάγο. Και η ξεκάθαρη συνειδητοποίηση ότι μόνο από μια τέτοια αποστολή μπορεί κάποιος να κάνει συνεργασία στην Νοτιοανατολική Ασία, διότι είναι ευκολότερο από ό,τι νομίζαμε. Το περιβάλλον είναι πολύ φιλικό προς τις ελληνικές επιχειρήσεις, με θερμή υποδοχή και ενθουσιασμό που δεν περιμέναμε. Όσον αφορά την εκπροσώπηση, λειτουργούμε ως γέφυρα πληροφόρησης, οπότε συνδέουμε εξαγωγής με φορείς στην Ασία, παρέχουμε στοιχεία δυνητικών εταιριών, αναλύσεις, συμβουλές. Γενικά είμαστε για να στηρίξουμε τις ελληνικές επιχειρήσεις που θέλουν να επεκταθούν, να επενδύσουν, να εξάγουν στη Νοτιοανατολική Ασία. Υπάρχουν πολλοί κλάδοι που μπορούμε να συνεχίσουμε αυτή την προσπάθεια. Η ναυτιλία σίγουρα είναι προτεραιότητα για την Ελλάδα, αλλά υπάρχουν και συνεργασίες στην εκπαίδευση, στον τουρισμό, τη φιλοξενία, τα αγροδιατροφικά προϊόντα, τη τεχνολογία και τις ανανεώσιμες πηγές ενέργειας. Υπάρχουν πολλές ευκαιρίες για τις ελληνικές επιχειρήσεις στην Νοτιοανατολική Ασία και όπως συμβαίνει στην Ασία γενικά, οι επιχειρηματικές σχέσεις βασίζονται στην προσωπική σχέση και όχι απλά στη συναλλαγή. Και ένα απλό ταξίδι για παράδειγμα, Ινδονησία και συνάντηση με τις επιχειρήσεις στον ίδιο τομέα μπορεί να οδηγήσει σε μακροχρόνια συνεργασία που θα ανοίξει το δρόμο για όλες τις δραστηριότητες της επιχείρησης στην περιοχή της Νοτιοανατολικής Ασίας. Οπότε, για να κλείσω, θέλω να αφήσω ένα πολύ απλό μήνυμα. Η ASEAN προσφέρει την ευκαιρία, όπως είδαμε και από συμφωνίες ελεύθερου εμπορίου, ανοίγουν τις πόρτες και εμείς στο Hellenic ASEAN Business Council βοηθούμε τις επιχειρήσεις να περάσουν από αυτές. Υπάρχουν υποδομές, υπάρχουν συνεργασίες, υπάρχει σίγουρα θέληση και τώρα είναι η ώρα να χρησιμοποιήσουμε όλα αυτά τα εργαλεία που έχουμε για να βοηθήσουμε τις ελληνικές επιχειρήσεις να προσεγγίσουν την πιο σημαντική αγορά ίσως στον κόσμο. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Ευχαριστούμε πολύ κύριε Μπάνο. Πριν παρουσιάσω την τελευταία μας ομιλήτρια, την κυρία Μακρυπίδη, θέλω να αναφέρω στον κύριο Ολσεύσκη ότι υπάρχουν πολλά θετικά σχόλια για την πύλη Access to Market στη συνομιλία μας, οπότε σας συγχαίρω για την προσπάθειά σας. Και κύριε Μπάνο, υπάρχει και ένα ερώτημα για στοιχεία επικοινωνίας, τα οποία έχουμε ήδη δώσει, αλλά ίσως θέλετε να δώσετε περισσότερα στοιχεία για το Hellenic ASEAN Business Council, για το ακροατήριό μας. Υπάρχει επίσης και μία ερώτηση, αλλά αν επιτρέπετε, θα ήθελα πρώτα να περάσουμε στην κυρία Μακρυπίδη και έπειτα θα ασχοληθούμε με τις ερωτήσεις. Οπότε θα ήθελα να σας παρουσιάσω την επόμενη και τελευταία ομιλήτριά μας, την Έλληνα Μακρυπίδη από το Υπουργείο Εξωτερικών. Είναι σύμβουλος Οικονομικών και Εμπορικών Υποθέσεων, δεύτερη σύμβουλος Εμπορικών και Οικονομικών Υποθέσεων και από το Σεπτέμβριο του 2022 είναι απληρότερη εκπρόσωπος της Ελλάδας στην Επιτροπή Εμπορικής Πολιτικής Ευρωπαϊκής Ένωσης. Θα συνοψίσει τη συζήτηση μέχρι τώρα και θα δείξει ορισμένα βασικά σημεία, για παράδειγμα την αξία των εμπορικών συμφωνιών και τη διαρκώς αυξανόμενη σημασία των ασιατικών οικονομιών. Κυρία Μακρυπίδη, έχετε το λόγο. Καλησπέρα σας. Ευχαριστώ πολύ και εγώ εκ μέρους της μόνιμης αντιπροσωπείας της Ελλάδας στην Ευρωπαϊκή Ένωση και του Υπουργείου Εξωτερικών για αυτό το webinar. Όπως ξέρετε, το Υπουργείο Εξωτερικών συντονίζει τις θέσεις της χώρας προς την Επιτροπή για τις εξέλιξη διαπραγματεύσεις τις εμπορικές για νέες συμφωνίες και παρακολουθεί την εφαρμογή των υφιστάμενων συμφωνιών. Γι' αυτό λοιπόν θέλω να εκφράσω την ευγνωμοσύνη μου για τη συμμετοχή σε αυτό το webinar προς την Enterprise Greece, την Enterprise Europe Network Ελλάς. Χαιρόμαστε πολύ που έχουμε την ευκαιρία να συμβάλλουμε στην υλοποίησή του για δεύτερη συνεχή χρονιά και να ευχαριστήσω και τους συναδέλφους από την Επιτροπή που πάντα προσπαθούν να δημιουργούν τα εργαλεία για να εφαρμόζονται οι εμπορικές συμφωνίες. Είδαμε όλοι πόσο χρήσιμο είναι το access to markets
και παράλληλα εκλαϊκεύουν το περιεχόμενο των συμφωνιών προς τις επιχειρήσεις, αναδεικνύοντας τα σημεία που πραγματικά τις ενδιαφέρουν πιο πρακτικά. Είναι πολύ σημαντικό που βρισκόμαστε σε ένα κοινό φόρουμ. Οι εκπρόσωποι της Επιτροπής, της επιχειρηματικής κοινότητας, ελληνικών και δημοσίων και ιδιωτικών φορέων, που προσπαθούμε όλοι να δράσουμε ως διευκολυντές της γεφύρωσής μας με τις αγορές της Ασίας. Ακούσαμε πολλά ενδιαφέροντα μηνύματα και θα προσπαθήσω να συνοψίσω τα σημαντικότερα από αυτά. Καταρχάς, είναι αναντήρητο ότι στο σημερινό αβέβαιο παγκόσμιο γεωοικονομικό περιβάλλον, η διαφοροποίηση των πηγών εφοδιασμού και οι προορισμοί των προϊόντων μας είναι απαραίτητη. Ο εντυνόμενος ανταγωνισμός και προστατευτισμός ανάμεσα στη ΣΥΠΑ, την Κίνα αλλά και ευρύτερα, μόνο αναδεικνύουν την καθοριστική ανάγκη της ευκολότερης πρόσβασής μας σε ξένες τρίτες αγορές. Γι' αυτό και είναι απόλυτα σχετικό το δίκτυο των εμπορικών συμφωνιών της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Μιλήσαμε για πάνω από 40 εμπορικές συμφωνίες με πάνω από 70 χώρες. Γι' αυτό και το σημερινό λοιπόν webinar είναι εξαιρετικά επίκαιρο. Αφορά την Ασία με τον αυξανόμενο ρόλο της κεντρικά στις παγκόσμιες αλυσίδες εφοδιασμού. Με την Ασία έχουμε σε ισχύ, αναφέρθηκαν ενδεικτικά οι συμφωνίες με τη Σιγκαπούρη, το Βιετνάμ, την Νότια Κορέα, σε λίγο και με την Ινδονησία, αλλά υπάρχουν και σε εξέλιξη διαπραγματεύσεις, πολύ σημαντικές, με χώρες της ΑΖΕΑΝ, όπως η Μαλαισία, η Ταϊλάνδη και οι Φιλιππίνες, και φυσικά με την Ινδία, που αποκαλούμε εμείς στις ομάδες εμπορίου το Everest των διαπραγματεύσεων. Λόγω της ισχύως, η οποία εκδηλώνεται και μέσω της διαπραγματευτικής της τάσης. Για το λόγο αυτό, λοιπόν, οι ενημερωτικές δράσεις για τις συμφωνίες ελευθέρων συναλλαγών, τις FTAs, αποτελούν ουσιώδες εργαλείο για την αξιοποίηση των ευκαιριών που δημιουργούνται και μέσα από αυτές και μέσα από στοχευμένες παρουσιάσεις και το διάλογο που ακολουθεί, οι επιχειρήσεις μπορούν να μάθουν τους όρους πρόσβασής τους στις τρίτες αγορές, τις αυξήσεις δυστυχώς ή τις μειώσεις δασμών, ως τώρα, που εξασφαλίζουν, τους κανόνες καταγωγής και τις διαδικασίες πιστοποίησης, αποκτώντας έτσι τα απαραίτητα εφόδια για να ενισχύσουν την εξαγωγική τους δραστηριότητα. Μάλιστα, πρόσφατα αποδείχθηκε πόσο σημαντική και χρήσιμη μπορεί να είναι η βάση access to markets, λόγω της αμερικάνικης δασμολογικής πολιτικής που αύξησε ραγδαία την μεταβλητότητα τους δασμούς. Εδώ υπάρχει και ένα δεύτερο μήνυμα από εμάς προς την επιχειρηματική κοινότητα. Η ενεργό συμμετοχή σας και η ανατροφοδότηση από εσάς έχουν για μας ανεκτήμητη αξία. Γιατί μέσα από τη διάδραση μαζί σας μπορούμε να εντοπίζουμε ποια είναι τα πρακτικά προβλήματά σας στην εφαρμογή των συμφωνιών και τις ιδιαίτερες ανάγκες κάθε κλάδου σε σχέση με κάποια αγορά στόχο και να τις μεταφέρουμε στην Επιτροπή. Θέλω να σημειώσω κάτι που ανέφερε ο κύριος Μπάνος, γιατί κάτι χαρακτηριστικό με αυτές τις χώρες, τις χώρες της Ασίας. Υπάρχει μία απόσταση, ένα χάσμα νοοτροπίας, εξηγείται πολιτισμικά, ψυχολογικά, κοινωνικά. Μπορεί να δημιουργήσει στολή αρχικά. Αυτά τα εργαλεία όμως μας δείχνουν πόσο εύκολο ή όχι τόσο δύσκολο είναι να έχουμε πρόσβαση σε αυτές τις αγορές. Και όλη η συζήτηση που διεξάγεται εδώ μεταξύ μας μπορούν να περάσουν το μήνυμα προς την επιχειρηματική κοινότητα ότι υπάρχει ένα πλέγμα φορέων που μπορεί να υποστηρίξει τις προσπάθειές τους προς αυτές τις αγορές. Η πληροφόρηση, δηλαδή ο διάλογος που θα αναπτυχθεί σε συνέχεια αυτών των ενημερωτικών δράσεων, επιτρέπει και να βελτιωθούν τα υφιστάμενα εργαλεία και ως εκ τούτου να ενισχυθεί η ανταγωνιστικότητά μας στις διεθνείς αγορές. Έτσι λοιπόν οι δράσεις αυτές δεν περιορίζονται μόνο σε ενημέρωση, αλλά καλλιεργούν ουσιαστική συνεργασία μεταξύ ημών και των επιχειρήσεων και μετατρέπουν την εμπορική πολιτική της Ευρωπαϊκής Ένωσης σε πρακτικό εργαλείο ανάπτυξης. Αυτά από πλευράς μου και πάλι πολλές ευχαριστίες και περιμένω την συζήτηση που θα ακολουθήσει. Thank you very much, Mr. Makalidi.
Θα προχωρήσουμε λοιπόν στις ερωτήσεις. Είμαστε λίγο αργά, αλλά έχουμε μόνο 10 λεπτά για τις ερωτήσεις. Έχουμε μία ερώτηση, η οποία δεν απευθυνόταν σε κάποιον συγκεκριμένα, αλλά πιστεύω ότι επειδή είναι γεωπολιτικής φύσης, θα ήθελα να την απευθύνω στον κύριο Μπάνο, γιατί αναφέρθηκε στην αυθυλία συγκεκριμένα. Αν δεν αισθάνεστε άνετα, προχωράμε στην επόμενη. Έχετε μπορείτε να μας πείτε κάποιες συγκεκριμένες προοπτικές για το τι θα γίνει με το θαλάσσιο εμπόριο? Ναι, ευχαριστώ πολύ για την ερώτηση και πάλι στους άλλους ομιλητές προφανώς και εσείς μπορείτε να συνεισφέρετε εδώ. Αυτό που κουβεντιάσαμε εμείς αρκετά και με τους εταίρους από τις πρεσβείες άλλων χωρών εδώ είναι ακριβώς αυτό. Τη δυναμική της Ελλάδας που μπορεί να γίνει ένα hub για την είσοδο προϊόντων από την Ασία στην Ευρώπη. Δηλαδή είναι γεωγραφικό θέμα. Αν μέσω της Ερυθράς θάλασσας η Ελλάδα είναι η πρώτη χώρα και ο πιο λογικός προορισμός για τις ασιατικές εξαγωγές προς την Ευρώπη. Αλλά ξέρουμε ότι δεν γίνεται αυτό. Και αυτό είναι κάτι που έχουμε συζητήσει πολλές φορές και με διάφορους επιχειρηματίες, αλλά και με διπλωμάτες από τις περιοχές αυτές. Και αυτοί ρωτάνε γιατί δεν γίνεται αυτό, γιατί το πλοίο δεν έρχεται από την Ελλάδα και όχι δεν πηγαίνει στον Πειραιά. Η απάντηση είναι πολυσχηδής, είναι πολυεπίπεδη. Προφανώς δεν υπάρχει αρκετή ανάπτυξη της υποδομής που συνδέει την Ελλάδα με την κεντρική Ευρώπη και αυτό δυσχεραίνει τα πράγματα. Προφανώς η ερώτηση αφορά και τα ζητήματα ασφαλείας στην Ερυθρά θάλασσα. Δεν νομίζω ότι είμαι κατάλληλος για να απαντήσω αυτό. Νομίζω ότι παραμένει με πολλούς τρόπους ένα θέμα το οποίο δεν ξέρουμε τι θα γίνει, αλλά η Ερυθρά θάλασσα θα συνεχίσει να είναι ο κύριος συνδετικός κρίκος ανάμεσα στην Ασία και στην Ευρώπη. Οπότε καταλαβαίνω ότι δεν απαντώ στην ερώτησή σας ακριβώς, αλλά πιστεύω ότι αυτό που θα πρέπει να κάνει η Ελλάδα για να έχει καλύτερη θέση είναι να είναι ο κεντρικός κόμβος για τη μεταφορά αγαθών από την Ασία στην Ευρώπη. Είναι για γεωγραφικούς λόγους απλά. Αλλά εξακολουθεί να είναι ένα πρόβλημα λόγω της ανάγκης για την περαιτέρω ανάπτυξη της υποδομής μας και τη συνδεσιμότητά μας με την Ευρώπη. Αλλά κάποιος άλλος θέλει να πει κάτι? Υπάρχουν απαντήσεις από κάποιον άλλον? Θα κάνω εγώ ένα σχόλιο. Όπως είπα, ήμουν πολιτικός δημοσιογράφος στη Wall Street Journal και δεν μπορώ να σας πω το πότε θα είναι ασφαλής η Ερυθρά θάλασσα. Ναι, δεν εξαρτάται από εμάς, αλλά στην ναυτιλία υπάρχει η σύνδεση μεταξύ του Σουέζ και μέσω αυτού προφανώς ακολουθούν τα πλοία μια ευθεία γραμμή. Και βέβαια, αν πάνε στον Πειραιά, είναι περισσότερα τα καύσιμα και έτσι όμως συνδέεσαι φυσικά με την Ευρώπη. Και πιστεύω ότι ο Πειραιάς θα εξακολουθεί να είναι ένας διαμετακομιστικός κόμβος σημαντικός. Αν δεν υπάρχουν ερωτήσεις, θα ήθελα να επιστρέψω σε μια γενικότερη ερώτηση για τον κύριο Μπάρτζ, αν είναι ακόμα μαζί μας. Έχω περιέργεια. Υπάρχουν ακόμα προοπτικές για μια συμφωνία μεταξύ Ευρώπης και ΑΣΕΑΝ. Ξέρω ότι είχε συζητηθεί. Μπορεί τώρα να είναι σημαντικό να γίνει, ακόμα και αν δεν είναι τέλεια. Βέβαια, μπορεί να είναι πολύ περίπλοκο ζήτημα, αλλά καταλαβαίνω ότι η Ευρώπη κατάφερε να κάνει και άλλες δύσκολες συμφωνίες. Και έτσι θέλω να ρωτήσω αν πιστεύετε ότι θα μπορεί να υπάρξει μια συμφωνία μεταξύ της Ευρώπης και του ΑΣΕΑΝ.
Ναι, πολύ καλή ερώτηση. Και με ενδιαφέρει πολύ να ασχοληθούμε με αυτές τις περιοχές. Είναι 27 χώρες λοιπόν και στην Ασία έχουμε διάφορες από αυτές τις ομάδες χωρών. Έχουμε την ASEAN, 10-11 χώρες. Έχουμε το CPTPP που έχουμε δηλαδή τις χώρες της Λατινικής Αμερικής. Έχουμε άλλες συμφωνίες με την Κίνα, οπότε υπάρχουν διάφορες πρωτοβουλίες σε αυτές τις περιοχές. Και ναι, το έχουμε κουβεντιάσει αυτό, την προοπτική συνεργασίας με την περιοχή αυτή του ASEAN, γιατί είναι μια αρκετά καθετοποιημένη αγορά και άλλες χώρες έχουν συνάψει συμφωνία με την περιοχή ASEAN, όπως η Ινδία, η Αυστραλία, η Κίνα. Έχουν όλες εμπορικές συμφωνίες με τις χώρες του ASEAN. Αλλά έχουμε μια εντολή από την Ευρωπαϊκή Ένωση να διαπραγματευτούμε τις συμφωνίες αυτές. Όλες οι συμφωνίες μας με τις διαφορετικές χώρες βασίζονται στην ίδια εντολή από την Ευρωπαϊκή Ένωση. Και η εντολή αυτή που μας δίνεται αναφέρει και το ποια κεφάλαια πρέπει να συζητήσουμε. Και όταν αρχίσαμε να κάνουμε αυτές τις συζητήσεις, καταλάβαμε γρήγορα ότι ο ASEAN δεν είναι τόσο ενοποιημένος όπως η Ευρωπαϊκή Ένωση. Έχουν κάποια κοινά σημεία στο εμπόριο κτλ. Αλλά δεν έχουν κοινά σημεία σε πράγματα όπως οι τεχνικοί κανονισμοί, η ανάπτυξη, τα περιβαλλοντικά ζητήματα ή όλα τα πράγματα που θέλουμε να δούμε εμείς, όπως και τα πνευματικά δικαιώματα. Οπότε είπαμε, εντάξει, αυτό μπορεί να μην είναι σωστός χρόνος τώρα, αλλά μεταβήκαμε στην διμερή συμφωνία με τη Σιγκαπούρη, την οποία θα ολοκληρωθεί με την Ινδονησία. Το ολοκληρώσαμε με τις Φιλιππίνες, με τη Μαλαισία συμφωνήσαμε, αλλά όχι με τον Μπρουνάι, αλλά εντάξει είναι μικρό. Και με τη Μιανμάρ και πάλι είναι όμως βέβαια πολύ ευνοϊκούς όρους ούτως ή άλλως και είναι πολύ δύσκολο να τους πείσουμε να ανοίξουν την αγορά τους για τα δικά μας προϊόντα, γιατί δεν έχουμε κάτι να πληρώσουμε, γιατί ήδη έχουν προνομιακούς δασμούς. Με τις 6 συμφωνίες που έχουμε, καλύπτουμε τις περισσότερες χώρες του ASEAN και μετά πρέπει να δούμε αν αυτό δημιουργεί τη δυναμική για να φέρουμε και τις υπόλοιπες χώρες και να ξαναδούμε την ιδέα μιας συνολικής συμφωνίας με τις χώρες του ASEAN, αλλά κοιτάζουμε και συγκεκριμένους στόχους όπως τα ψηφιακά, τα περιβαλλοντικά και έτσι μπορεί να έχουμε κλαδικές συμφωνίες για συγκεκριμένους τομείς, αντί για μια συνολική συμφωνία. Ευχαριστούμε. Έχουμε άλλα 2 λεπτά. Δεν ξέρω αν έχουμε... Θα ήθελα να θέσω μια σύντομη ερώτηση. Δεν έχουμε καμία από το κοινό, αλλά μια γρήγορη ερώτηση στον κύριο Μακρυπίδη και στον κύριο Πάνο. Υπάρχουν συγκεκριμένες περιοχές για B2B και B2B συμφωνίες όπως υλικά κατασκευής, οι υπηρεσίες, η τεχνολογία που πιστεύετε ότι θα έχουν πολύ καλές προοπτικές τα επόμενα χρόνια. Κύριε Πάνο. Ναι, ευχαριστώ πολύ. Είναι ενδιαφέρουσα ερώτηση. Πιστεύω ότι από τη δικιά μου σκοπιά θα έλεγα ότι στο μέσο βραχυπρόθεσμο διάστημα περισσότερο B2B ευκαιρίες. Για παράδειγμα, οι ελληνικές εταιρείες μπορούν να αρχίσουν συμφωνίες με διανομής, με εισαγωγής, ειδικά στους τομείς που αναφέραμε πριν, όπως ο τουρισμός, όπως η εκπαίδευση, οτιδήποτε. Και μετά, αυτό που νομίζω ότι αν έχουμε καθιερώσει λοιπόν μια σταθερή βιωσιμότητα, μετά μπορεί να υπάρχει και προοπτική για B2C. Προφανώς υπάρχει μεγάλος ανταγωνισμός σε αυτό, αλλά και πάλι θα έλεγα ότι μια ισχυρή παρουσία B2B θα άνοιγε τις πόρτες αργότερα για πωλήσεις και σε καταναλωτές στις χώρες αυτές.
το οποίο είναι και ο στόχος μας. Ναι. Αυτό θα έλεγα. Ευχαριστώ. Κύριε Μακρυπίδη, θέλετε να προσθέσετε τίποτα? Έχετε δει τις ελληνικές εξαγωγές σε συγκεκριμένους τομείς, σε νέες αγορές? Ναι, σας ευχαριστώ πολύ για την ερώτηση. Θα προσθέσω κάτι και στην προηγούμενη ερώτηση που κάνατε στον κύριο Μπάνο, ότι η Ευρωπαϊκή Ένωση διαπραγματεύεται ακριβώς επειδή εντατικοποιεί την έξοδό της προς νέες αγορές, στις περιπτώσεις που δεν είναι έτοιμες οι τρίτες χώρες να κάνουν μια ολοκληρωμένη συμφωνία ελευθέρων συναλλαγών, διαπραγματεύεται τομεακές συμφωνίες. Έχουμε πολλά παραδείγματα πρόσφατα. Έχουμε την Συμφωνία Βιώσιμων Επενδύσεων με την Αγγόλα. Έχουμε μια νέα συμφωνία στην πράσινη ενέργεια, στο clean tech που λέμε, στις πράσινες τεχνολογίες με την Νότια Αφρική, η οποία είναι πάρα πολύ επίκαιρη και η οποία θα ολοκληρωθεί τώρα. Οπότε οι τομεακές συμφωνίες, κυρίως στους τομείς των ψηφιακών, αλλά και στις πράσινες ενέργειες, είναι πάρα πολύ σχετικές. Και μάλιστα, ιδίως η πράσινη ενέργεια είναι ένας τομέας που πάρα πολύ μας ενδιαφέρει σαν Ελλάδα και έχουμε και ανταγωνιστικά πλεονεκτήματα και συμμετέχουμε ενεργά και στις διαπραγματεύσεις και ελπίζω μετά την ολοκλήρωση δηλαδή των συμφωνιών να αρχίσουν νέες επιχειρηματικές συνεργασίες σε αυτούς τους τομείς. Από εκεί και πέρα, σε όλες τις άλλες διαπραγματεύσεις είμαστε παρόντες με τους πιο σημαντικούς εξαγωγικούς μας τομείς, όπως είναι ο αγροτοδιατροφικός τομέας, ο κύριος πυλώνας των εξαγωγών μας, με όλες αυτές τις περιοχές τώρα της Ασίας, για τις οποίες μιλάμε, αλλά και άλλες θα είναι πολύ σημαντικός, και στη Μέση Ανατολή και στην Αφρική. Έχουμε τα δομικά υλικά, έχουμε τις φαρμακευτικές, χημικές βιομηχανίες, στις οποίες έχουμε συγκριτικό πλεονέκτημα, με πολλά ενδιάμεσα προϊόντα, με γενώσιμα φάρμακα και φυσικά τις υπηρεσίες μας. Όχι μόνο στον ναυτιλιακό τομέα, αλλά στις μεταφορές και στις υπηρεσίες logistics. Νομίζω ότι αυτά είναι τα κύρια πλεονεκτήματά μας και θα θέλαμε, επαναλαμβάνω, το μήνυμα από εμάς είναι πάντα να ακούμε από αυτούς τους επιχειρηματικούς τομείς, τους εκπροσώπους τους, τι ακριβώς βλέπουν και σαν προβλήματα που δημιουργούνται στην πρόσβασή τους στις τρίτες αγορές, αλλά και ενδυνάμει ευκαιρίες που υπάρχουν. Ευκαιρίες και ενδυνάμει ευκαιρίες. Θέλουμε πολύ αυτή την πληροφόρηση από το πεδίο. Δεν μπορούμε να την έχουμε μόνο αναλύοντας τα στατιστικά στοιχεία. Καταλαβαίνετε, είναι μια πιο ευαίσθητη πληροφόρηση που μόνο ο επιχειρηματίας σε ένα συγκεκριμένο κλάδο τον έχει. Ελπίζω να μην πήρα πολύ από το χρόνο σας. Thank you very much. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Οπότε όλοι το ακροατήριο μας είναι καλεσμένο να συμμετάσχουν σε αυτή τη διαδικασία. Everyone listening on this call is also part of the process too. Feedback goes both ways. Και έτσι λοιπόν θα ήθελα να σας ευχαριστήσω όλους και τους ομιλητές για την συμμετοχή τους και θα χαρώ να σας δω στο επόμενο σεμινάριο. Ευχαριστώ πολύ. Καλό απόγευμα.